Bloomberg. Ο Σαμαράς ελπίζει στην ανάπτυξη. Δημοσίευμα του δικτύου Bloomberg αναφέρει ότι ο Σαμαράς έχει αναποθέσει τις ελπίδες του σε αντιστροφή του κλίματος στα στοιχεία για την πορεία του ΑΕΠ κατά το τρίτο τρίμηνο του έτους. Ο Πρωθυπουργός και ο Βενιζέλος συναντώνται σήμερα με τους τραπεζίτες. Η Κομισιόν πετάει το μπαλάκι στην Αθήνα. Κάντε ό,τι σας ζητάμε για να γυρίσουμε. Η σημερινή δήλωση της εκπροσώπου της Κομισιόν άναψε φωτιές στην κυβέρνηση. Σύλληψη υπαλλήλων του ΣΔΟΕ και του Υπουργείου Οικονομικών για εκβιασμό επιχειρηματία. 2 υπάλληλοι του ΣΔΟΕ και ένας υπάλληλος του Υπουργείου Οικονομικών είναι μεταξύ των ατόμων που κατηγορούνται για δοληψία και απόπειρα εκβιασμού επιχειρηματία, προκειμένου να μην επιβληθούν πρόστιμα. Ένοχοι για τις φωτιές στην Ηλία ο πρώην ο Μάρκης και ο πρώην δήμαρχος Ζαχάρος. Οι Άγγλοι και ο Guardian προτείνουν να ξαναθάψουμε την Αμφίπολη. Ο Μέγας Αλέξανδρος και η Αμφίπολη οξύνουν τα πάθη σε Ελλάδα και Σκόπια αναφέρουν. Δείτε μόνο στο αποκαλυπτικό δελτίο ποια είναι τα 19 προαπαιτούμενα που θέτει η Τρόικα για να κλείσει την αξιολόγηση. Οι δανειστές εκβιάζουν και για το ασφαλιστικό. Ένα από τα μεγάλα αγκάθια που έχει να αντιμετωπίσει η κυβέρνηση. Απίστευτο κι όμως ελληνικό. Δήλωσαν επενδύσεις 402 εκατομμυρίων ευρώ, πήραν επιδοτήσεις 83 εκατομμυρίων ευρώ για 6 θέσεις εργασίας. Άρθρο το New York Times. Η παιδοφιλία δεν είναι έγκλημα. Οι παιδόφιλοι είναι θύματα διακρίσεων και πρέπει να προστατευτούν από το κράτος. Και το Ισραήλ μπαίνει στη συμμαχία Ελλάδος, Κύπρου και Αιγύπτου κατά των τουρκικών απειλών. Με πόλεμο προειδοποίησε ο Πούτιν την Τουρκία εάν αναμειχθεί περαιτέρω στο Συριακό. Σε πλήρη εξέλιξη βρίσκεται εδώ και λίγες ώρες η άσκηση γαλάζια φάρενα του πολεμικού ναυτικού στο Καστελόριζο και τη Στρογγύλη. Δείτε το συγκλονιστικό βίντεο με τον Αγιορείτη Μοναχό να ευλογεί τους Ικάλους εν πτήση στο εκκλησάκι του Αγίου Μινά του πολεμιστή. Ούτε τα ζώα δεν θα το έκαναν αυτό. Νέα εκδοχή ανακάλυψαν οι Σαουδάραβες παιδεραστές για το πώς θα εκμεταλλεύονται τα πολύ μικρά κορίτσια. Παντρεύονται προσωρινά ανήλικες προσφυγοπούλες από τη Συρία, τις χρησιμοποιούν σεξουαλικά για μία μέρα και μετά τις επιστρέφουν. Δείτε μόνο στο αποκαλυπτικό δελτίο. Παγκόσμιο ρεζίλι μετά από τη δημοσίευση του βίντεο του Υπουργείου Τουρισμού για τη διαφήμιση της χώρας που δείχνει παραλία της Αυστραλίας αντί για ελληνική. Αποκάλυψη. Πρώην πρόεδρος της Δημοκρατίας αναφέρει ότι έχουμε παραιτηθεί από τις γερμανικές αποζημιώσεις επισήμως. Δείτε σε γράφημα ποια είναι η εμπιστοσύνη του ελληνικού λαού στους θεσμούς. Στην πρώτη θέση βρίσκεται ο ελληνικός στρατός, ενώ τα κόμματα στην τελευταία. Η πολιτική της λιτότητας καταστρέφει τις εταιρείες στην Ευρώπη. Νέα αποκάλυψη. Δείτε ποια είναι τα μεγαλύτερα κράτη πλυντήρια μαύρου χρήματος σε όλο τον κόσμο. Η Ολλανδία στην πρώτη θέση. Ενώ η Τουρκία απειλεί τη χώρα μας, η Θεσσαλονίκη σήμερα γέμισε τουρκικές σημαίες για την τελετή μνήμης του θανάτου Κεμάλ Ατατούρκ. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Για ακόμη μια φορά το αποκαλυπτικό δελτίο στο ραντεβού μας. Σήμερα ξεκινάμε με 2 πολύ ευχάριστες ειδήσεις. Ίσως είναι από τις λίγες φορές που έχουμε ευχάριστες ειδήσεις, αλλά θα τις πούμε. Η πρώτη είδηση και αποκλειστική στο αποκαλυπτικό δελτίο είναι ότι βρέθηκε ασύλληπτος μακεδονικός τάφος στη Βεργίνα, στις Αιγές. Βασιλικός μακεδονικής εποχής. Για πρώτη φορά ανακοινώνεται, είναι ασύλληπτος ο τάφος. Έχουμε πληροφορίες και λεπτομέρειες σε λίγο στο αποκαλυπτικό δελτίο. Τα σπλάχνα της μακεδονικής γης ξερνάνε αλήθειες. Το ζήτημα είναι κατά πόσο είμαστε έτοιμοι εμείς ως νεοέλληνες να δούμε κατάματα την αλήθεια. Είναι εκπληκτικά τα ευρήματα. Οι πληροφορίες μας λένε ότι μιλούν για ευρήματα και εκτερίσματα χρυσά, τα οποία δεν συλλήθηκαν ευτυχώς. Είναι ένας από τους πολλούς μακεδονικούς τάφους στην περιοχή. Και το δεύτερο καλό νέο, θα συνδεθούμε σε λίγο βέβαια με την Βέρεια, να μιλήσουμε με τον καλό συνάδελφο τον κύριο Μιλιόπουλο εκεί. Έχουμε δεύτερη καλή είδηση. Από ό,τι φαίνεται η ιστορία με τα δάνεια δεν θα σταματήσει, δηλαδή θα έχουμε ουσιαστικά πάγωμα πάλι, θα συνεχίσει η ιστορία αυτή. Δεν θα έχουμε πληστηριασμούς μετά από την απογευματινή σύσκεψη μεταξύ Βενιζέλου, τραπεζιτών και του Πρωθυπουργού της χώρας. Φαίνεται ότι βρέθηκε λύση και για τα κόκκινα δάνεια και για τους πληστηριασμούς, και αυτό είναι καλό νέο. Να δούμε τις δηλώσεις που έκανε ο κύριος Σάλας για το θέμα αυτό. Ένα μικρό διάλειμμα και σε λίγο θα παρουσιάσουμε τους καλεσμένους μας. Τα ευχάριστα λοιπόν νέα της σημερινής ημέρας είναι πρώτο το θέμα των δανείων. Ουσιαστικά δεν ξεπαγώνουν οι πληστηριασμοί. Λύση για τα κόκκινα δάνεια φαίνεται ότι δίδεται από την κυβέρνηση. Και το δεύτερο, και για μένα πάρα πολύ σημαντικό, είναι αυτό που αφορά την έβρεση μετά από μια νέα ανασκαφή της κυρίας Κοταρίδου, αν δεν κάνω λάθος, και δεν κάνω λάθος,
της γνωστής κυρίας Κοταρίδου, στις Αιγές, στη Βεργίνα, βρέθηκε νέος μακεδονικός τάφος. Όλα αυτά στην πορεία του δελτίου έχουμε αποκλειστικές εικόνες από το μακεδονικό τάφο. Θα δείτε εδώ στο αποκαλυπτικό δελτίο τις αποκλειστικές εικόνες του μακεδονικού τάφου που βρέθηκε πριν από λίγη ώρα, πριν από λίγα λεπτά στη Βεργίνα. Θα ξεκινήσουμε με τα καλά νέα με τα δάνεια. Θα ακούσουμε τον κύριο Σάλα και τον κύριο Βενιζέλο, γιατί πολλοί από εσάς ενδιαφέρεστε για τα δάνεια αυτά. Να παρουσιάσω βέβαια τους καλεσμένους μας για να είμαι και αγενής. Έχουμε τους καλούς συναδέλφους, γνωρίζετε βέβαια, την κυρία Παπαλουκά, τον κύριο Χιδίρογλου, Καλησπέρα. τον κύριο Παπαχριστόπουλο από Τσανέλ και τον κύριο Σιώκο από τη Νέα Δημοκρατία. Έτσι, Χιάκο. Το συγγνώμη κύριε Σιάκο. Έτσι, θα κάνουμε πολύ καλή κουβέντα, θα είμαστε και λίγοι σήμερα ευτυχώς για να κάνουμε επικοδομητική κουβέντα. Να πάμε να ακούσουμε το θέμα των δανείων. Σε λίγο θα συνδεθούμε με τη Βέρεια, θα δείτε εικόνες από το νέο μακεδονικά τάφο που βρέθηκε στην περιοχή. Πάμε στο θέμα των δανείων. Μάλλον το Βενιζέλο θα το παίξουμε. Δεν ξέρω γιατί. Ένα καλό νέο είχε να πει ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης και δυσκολευόμαστε να το μεταδώσουμε, εν πάση περιπτώσει. Να το ξαναδείξουμε. Όχι. Ατύχησε ο Ευάγγελος ο Βενιζέλος, ο αντιπρόεδρος της κυβέρνησης. Φαντάζομαι σε λίγο να το μεταδώσουμε. Πάμε στη Βεργίνα. Μπορούμε να δείξουμε τουλάχιστον τις φωτογραφίες από το μακεδονικό τάφο. Ωραία. Να δείξουμε τις φωτογραφίες λοιπόν. Το απόγευμα έγινε η έβρεση του μακεδονικού τάφου. Έχουμε πληροφορίες από αρχαιολόγους. Έχουμε και τον κύριο Μελιόπουλο, του συνάδελφου από εκεί. Αυτός είναι ο μακεδονικός τάφος που βλέπετε. Καινούριο έβριμα στη Μακεδονία. Βέβαια είναι κλειστός από πάνω γιατί βρέθηκαν πάρα πολλά κτερίσματα από ό,τι θα μας πει και ο καλός συνάδελφος. Βγάλε από κάτω τα δάνεια, παιδιά. Βάλτε από κάτω τη Μακεδονία. Βάλτε το μακεδονικό τάφο που ξερνάει αλήθειες. Βρέθηκε μακεδονικός τάφος στις Αιγές καινούριος. Έτσι. Απίστευτα τα ευρήματα, θα μας πει ο κύριος Μελιόπουλος. Είμαστε οι πρώτοι που το μεταδίδουμε. Κύριε Μελιόπουλο, δεν ξέρω αν μας ακούτε. Αν μπορούμε. Καλώς το φίλο μου τον Μελιόπουλο. Συνήθιζα του καλημέρα, γεια σου Κυριάκο. Καλησπέρα μάλλον. Καλησπέρα. Τώρα, τι ήθελες και έβγαλες τώρα, Βενιζέλο, αφού τώρα τελείωσαν τα λεφτά, τα βρήκαμε. Σήμερα. Στα πολιτικά σχόλια και πάμε στη Μακεδονία μας. Πες μου τι βρέθηκε εκεί, γιατί οι πληροφορίες μου λένε ότι υπάρχουν κτερίσματα και ευρήματα. Είναι ασύλλητος ο τάφος. Έτσι. Για πες μας τι έχεις εσύ. Από το απόγευμα γίνεται μια κινητοποίηση στην Βεργίνα. Εκεί είδαμε κάποια στιγμή, βλέπουμε από το πρωί μέχρι και τις 2 η ώρα, σκάβουν κάποια άτομα. Ξαφνικά τους βλέπουμε, συνεχίζουν να σκάβουν και είναι μέχρι και τις 6-7 η ώρα. Πριν λίγη ώρα ουσιαστικά τελείωσε η ιστορία. Πες μας τι λες, οι πληροφορίες οι δικές σου. Οι δικές μου λένε ότι βρέθηκαν ευρήματα, είναι ασύλλητος. Έτσι. Έχει ευρήματα μέσα ο κυβωτιόσχημος τάφος. Έτσι είναι. Εγώ θα περιμένω και αύριο να δω, να μην είμαστε πολύ αισιόδοξοι, αλλά ξέρω από ό,τι μου είπαν κάποιοι είναι πολύ αισιόδοξοι από την αρχαιολογία. Τώρα πόσο αισιόδοξοι είναι, αυτό θα το δούμε και αύριο. Ότι πιστεύουν. Παιδί μου, είναι συλλημμένος ή ασύλλητος ο τάφος? Ασύλλητος ο αυτό τάφος. μας ενδιαφέρει. Ασύλλητος σημαίνει ευρήματα, Μελιόπουλε. Ωραία. Ο καθένας τα δημοσιογραφικά, στα δημοσιογραφικά αυτιά έρχονται διάφορα. Εμείς σήμερα μας είπανε άτομα, πηγές καλές, ότι είναι ασύλλητος ο τάφος. Ωραία. Εντάξει, αυτό πρέπει να το δούμε και εμείς, να δούμε και την πορεία, το τι γίνεται. Εγώ πιστεύω ότι η Βεργίνα έχει αξιόλογα να δείξει. Και αυτό το ξέρεις πολύ καλύτερα. Δεν είναι να δείξει, ήταν ο χώρος όπου όλοι οι βασιλείς και όλοι οι μεγάλοι άντρες της Μακεδονίας ετάφησαν εκεί. Θα σου κάνω μια ερώτηση όμως για να μου πεις και κάτι που θα ξέρεις παραπάνω από εμάς, γιατί είσαι εκεί κοντά. Οι πληροφορίες που έχεις εσύ. 2 χιλιόμετρα είναι. Παρακαλώ. 2 χιλιόμετρα, ξέρεις. Μ' ακούς? Μ' ακούς? Σ' ακούω. Ωραία. Οι πληροφορίες που έχεις εσύ μιλούν για μακεδονική δυναστεία, για ρωμαϊκή περίοδο, για ελληνιστική περίοδο. Γιατί μιλάνε? Μακεδονική. Αυτό σημαίνει λοιπόν Μακεδονική. ότι είναι βασιλεύς. Και κάποιοι μου είπαν, δεν ξέρω, χωρίς να είναι επιβεβαιωμένο, έτσι, κρατάμε μία μικρή επιφύλαξη. Και καλά κάνουμε. Ότι τα φως της δημοσιότητας από αύριο θα είναι στη Βεργίνα. Πάει Αμφίπολη. Τελείωσε η Αμφίπολη, πιστεύω. Έτσι μου είπαν. Ωραία. Τελειώνει η Αμφίπολη. Αν έχεις κάτι νεότερο... Μακάρι να είναι και στη Βεργίνα και στην Αμφίπολη. Θα μου επιτρέψεις, φίλε μου Μελιόπουλε, γιατί γνωριζόμαστε χρόνια, ότι επειδή ο χώρος εκεί είναι χώρος βασιλικών ταφών, και το ξέρεις και εσύ και εγώ, αυτό που βρέθηκε, αν όντως είναι ασύλλητος, αφορά Μακεδόνα βασιλιά ή βασίλισσα της Μακεδονίας. Άρα είναι ένα πολύ σημαντικό έβριμα.
Κυριάκο, κάποιοι εδώ λέγανε, αρχαιολόγοι και διάφοροι και στα τηλεοπτικά παράθυρα που τους φιλοξενείτε. Και σήμερα μίλησα με κάποιους ανθρώπους οι οποίοι είναι αξιόλογοι άνθρωποι, είναι σοβαροί άνθρωποι, οι οποίοι ασχολούνται με τα αρχαία. Εδώ να σου πω στα Παλατίτσια, Κυριάκο, ο οποίο μέχρι και πέρυσι οι άνθρωποι οργώνανε οι άνθρωποι και βρίσκανε νομίσματα. Καλά, όχι νομίσματα χρυσά. Οι λέξεις, αγαπητέ μου Μελιόπουλε, αποτυπώνουν και την πραγματικότητα. Παλατίτσια είπες. Παλατίτσια. Στα 2 χιλιόμετρα. Έτσι, για να ξέρουμε τι λέμε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά, χαιρετίσματα στη Μακεδονία μας, λοιπόν. Έχουμε λοιπόν αύριο το πρωί, είμαστε οι πρώτοι που το μεταδώσαμε, να δω και τους καλούς καλεσμένους μας. Ξέρετε, κύριε Παπαχριστόπουλε, κύριε Σιάχο, η μακεδονική γη, η ελληνική γη ξερνάει αλήθειες. Το ζήτημα είναι κατά πόσο μπορούμε να τις εκμεταλλευτούμε εμείς. Και όπως είπα προηγουμένως, ότι η περιοχή, επειδή έχει να κάνει με βασιλικές ταφές, είναι η περιοχή που ετάφησαν βασιλιάδες της Μακεδονίας, εύχομαι και είμαι βέβαιος ότι αυτό το πράγμα θα είναι κάτι πολύ σημαντικό. Ακούω, κύριε Σιάχο. Όχι, αναμφισβήτητα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αξίζουν πολλά συγχαρητήρια σε εσάς με το γεγονός ότι έχετε την πρωτιά στην σημερινή αποκάλυψη. Θέλω να πιστεύω κι εγώ και να ενώσω με την αισιοδοξία με τη δική σας ότι μια νέα μέρα ξημερώνει για τη Μακεδονία, μια νέα μέρα ξημερώνει για τον ελληνισμό. Όχι για να μας φέρει κάτι νέο, αλλά για να τονώσει την εθνική μας περηφάνεια. Φαίνεται ότι ο Αντώνης Σαμαράς είναι τυχερός. Κοιτάξτε, τουλάχιστον περί την ιστορία. Η ελληνική γη είναι μια γη όπου και να τις κάψεις γεννά ιστορία. Ο Αντώνης Σαμαράς αναμφισβήτητα ένας ηγέτης που συνδέει το όνομά του με την ιστορία της χώρας, αλλά να μην το βάλουμε στα πλαίσια τώρα τα κομματικά ή τα πολιτικά. Ήταν μια αριστοφανική έκφραση. Μην το δένετε και κόμπο. Η Βεργίνα, η Αμφίπολη και όλη η ελληνική γη είναι γη που μας κάνει περήφανους και θα μας Θέλω και από τον κύριο Παπαχριστόπουλο ένα μικρό σχόλιο, γιατί θέλω να πάμε στα δάνεια, τα κόκκινα δάνεια, γιατί απασχολεί πάρα πολύ κόσμο το θέμα αυτό, κύριε Παπαχριστόπουλο. Κύριε Βελόπουλε, πιστεύω ότι ο πολιτισμός είναι η μεγάλη ατμομηχανή της ελληνικής χώρας και θα έπρεπε εδώ και χρόνια, όχι τώρα, πιστεύω πολύ καθυστερημένα, δεν είναι όμως ποτέ αργά, να αναδειχτεί, γιατί είναι ένας πολύ μοναδικός πολιτισμός, πιστεύω, σε όλο τον πλανήτη, είναι μεγαλύτερη κληρονομιά, δεν έχει άλλη χώρα, να λέμε του στραβού το δίκαιο. Και θα έπρεπε ήδη να το έχουμε αξιοποιήσει εδώ και καιρό, αλλά ποτέ δεν είναι αργά. Δεν ανήκει όμως σε κανένα πρωθυπουργό, κύριε Βελόπουλε, δεν ανήκει σε κανένα κόμμα. Ανήκει σε όλη τη χώρα, σε όλους τους Έλληνες. Πάντως είναι ευτυχή συγκυρία να είσαι πρωθυπουργός ή υπουργός πολιτισμού και να βρίσκονται στη μακεδονική γη οπουδήποτε αλλού παρόμοια ευρήματα. Είναι ευτύχημα και τύχη, έτσι. Αυτό λέω για την πατρίδα, αλλά και για τον θεσμικό ρόλο που έχει ο καθένας εξ αυτών. Και έχετε απόλυτο δίκιο. Ανήκουν στην Ελλάδα. Όλα αυτά στους Έλληνες. Θα ήθελα μερικές φωτογραφίες να ξαναδείξουμε από τον τάφο και να κλείσουμε για να πάμε, αν μπορούμε, κατευθείαν στη δήλωση του κύριου Σάρα και του κύριου Βενιζέλου. Αυτός είναι ο μακεδονικός τάφος. Βλέπετε από μακριά είναι φωτογραφίες, κύριε Χιδρόγλου. Είναι και καλυμμένος για να προστατευτεί από τα καιρικά φαινόμενα. Βεβαιότατα. Είναι μέρες, Κυριάκο. Η ανασκαφή, να σου πω εγώ, γίνεται τις τελευταίες 15 μέρες. Έτσι. Το απόγευμα μετά τις 4 βρήκαν τον τάφο. Δηλαδή μπήκαν στον χώρο που είναι τα ευρήματα ή τα κτερίσματα. Άρα λοιπόν υπήρχε η ενημέρωση ήδη, 15 μέρες οι άνθρωποι ήταν εκεί, προσπαθούσαν με κάθε τρόπο και με κάθε μέσο να βρουν αυτά τα οποία μάλλον υποπτευόντουσαν ότι είχε. Να σου επαναλάβω κάτι, γιατί η ιστορία είναι επιστήμη μου. Η Αιγές, η Βεργίνα ήταν ο χώρος που ετάφησαν όλοι οι βασιλείς της Μακεδονίας. Και ο πιο ανιστόρητος φαντάζομαι ότι το γνωρίζει. Αλλά σημασία έχει ότι όλα τα φώτα, όλα τα φώτα πλέον είναι στην Ελλάδα. Αδιαφυσβήτητα. Μακάρι να είναι κάτι πολύ σημαντικό και το εύχομαι να είναι βασιλικός τάφος. Να πάμε λοιπόν στη δήλωση που αφορά τα κόκκινα δάνεια, που αφορά τους πληστηριασμούς και ενδιαφέρει εκατοντάδες χιλιάδες των Ελλήνων. Να δούμε το ρεπορτάζ. Είναι όλα να έχουν λήξει μέχρι τις 8 Δεκεμβρίου. Αυτή είναι η επιδίωξή μας. Θα προλάβουμε. Αλλά και εν πάση περιπτώσει θα προλάβουμε πριν προκύψουν ανάγκες. Γιατί έχουμε ένα σχεδιασμό ο οποίος μας επιτρέπει να φτάσουμε σε ένα ολοκληρωμένο σχέδιο, σε μια συμφωνία, όπως σας είπα, σίγουρα πριν από την έναρξη της διαδικασίας εκλογής του Προέδρου της Δημοκρατίας. Μιλήσατε για την άψη της προστασίας των πληστηριασμών στην πρώτη κατοικία. Όχι, δεν έγινε τέτοια συζήτηση. Είναι κάτι που το θέλουν οι τράπεζες? Κοιτάξτε, οι τράπεζες σε καμία περίπτωση δεν θα θέλανε να φορτωθούν χαρτοφυλάκιο των 100, των 50, των 70 χιλιάδων και κατά συνέπεια νομίζω ότι δεν υπάρχει τέτοιο θέμα, ούτε αντιμετωπίζεται από τη δική μας πλευρά θέμα πληστηριασμών σε αυτή τη φάση. Δεν νομίζω ότι υπάρχει λόγος, δεν νομίζω ότι πρέπει να γίνει. Και κατά την άποψή μου, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι εκπροσωπώ όλους, διότι δεν έχει καμία συζήτηση για το θέμα, δεν βλέπω να γίνεται.
Κατά συνέπεια δεν υπάρχει θέμα πληστηριασμών. Ξεκάθαρα ήταν η δήλωση του κ. Σάλα, για να είμαστε και συνεπείς τουλάχιστον με την ενημέρωση. Θέλω να ακούσω τους καλεσμένους μας, να πω το εξής. Ενημερώνομαι, ήδη έχω πάρα πολλά SMS από την περιοχή της Βεργίνας, Νίκο μου. Πληροφορίες για το θέμα υπάρχουν στο αποκαλυπτικό.gr. Ό,τι θέλετε μπείτε εκεί μέσα. Και φωτογραφικό υλικό αλλά και δηλώσεις. Νίκο Χιδρόγλου, καλά ή κακά νέα για τα κόκκινα δάνεια? Εγώ νομίζω ότι είναι καλά. Είμαστε σε μια πάρα πολύ δύσκολη συγκυρία. Είμαστε στο μέσο μιας δύσκολης διαπραγμάτευσης. Μέχρι το τέλος του χρόνου θα έχουν κλείσει πάρα πολλά θέματα. Υπάρχει ένα παιχνίδι εκ μέρους της Ευρώπης μαστίγιου και καρότου. Υπάρχουν πιέσεις, υπάρχουν αντικρουόμενες δηλώσεις. Ακούσαμε τον κύριο παραδείγματος χάρη Ντίζελμπαμ να λέει ότι αυτό που είναι σίγουρο είναι ότι στο τρέχον πρόγραμμα με σταθερά δάνεια και όρος θα φτάσει στο τέλος. Θα το δούμε σε λίγο χωρεπορτάζ. Απλά να σου πω, ότι δεν θα έπρεπε να μπει σε αυτή τη διαδικασία. Να σας πω, κυρία συνάδελφε, ότι ο κύριος Ντάισεμπλουμ, ξέρετε τι δουλειά κάνει. Περιβαλλοντολόγος είναι. Και τον πήρε η Μέρκελ και τον έκανε υπεύθυνο των τραπεζών. Περιβαλλοντολόγος. Για την Πεκάτσα, για την Πέρδικα, καταλάβατε, για να ξέρουμε ο καθένας τι ιδιότητα έχει. Είναι όμως καλός ή κακός ένας Ευρωπαίος γραφειοκράτης με τον οποίο αυτή τη στιγμή καλούμεθα να διαπραγματευτούμε. Έτσι. Είναι σαφές ότι υπάρχει διαπραγμάτευση. Νομίζω ότι πλέον και ο κάθε κακόπιστος δεν μπορεί να πει το αντίθετο. Έτσι, βλέπουμε ότι υπάρχουν αρκετά καλές εξελίξεις, υπάρχουν και δυσκολίες μπροστά. Η πίεση της Τρόικας που ξέρει ότι θα φύγει μέχρι την τελευταία στιγμή να αποσπάσει όσα περισσότερα μπορεί είναι δεδομένη. Και αυτό που χρειάζεται τώρα είναι πάνω απ' όλα ψυχραιμία. Έτσι, πρέπει όλοι να πράξουν το καθήκον τους, να υπάρχει σωστή ενημέρωση, ψυχραιμία και πάνω απ' όλα στιβαρή αντιμετώπιση των οποιονδήποτε πιέσεων δεχόμαστε, ειδικά για αιτήματα τα οποία δεν είναι και τόσο λογικά και θα πιέσουν ακόμα περισσότερο τον κόσμο. Να δω τον κύριο Παπαχριστόπουλο, μπορώ να πιεστεί άλλο. Κύριε Παπαχριστόπουλε. Εγώ έχω άλλη άποψη, κύριε Βελόπουλε. Και θέλω να θυμίσω ότι καλοί τραπεζίτες δεν υπάρχουν. Εκτιμώ τις τράπεζες και πιστεύω ότι καλά θα κάνανε να κάνανε σωστά τη δουλειά τους. Λυπάμαι, αλλά αυτή η ασπιρίνη, οι καλοί τραπεζίτες, οι 4 που τελικά θα δώσουν ρευστότητα στην αγορά, δεν μου ταιριάζει. Και θέλω να θυμίσω, γιατί κάθε Τετάρτη, σας πληροφορώ, είμαι σε κάποιο ειρηνοδικείο, εγώ και πάρα πολλοί Έλληνες και όχι κομματικά, σας μιλάω για κινήσεις που έχουν εξασηκωθεί πλέον όλοι οι πολίτες και σταματάμε πληστηριασμούς των τραπεζών. Αύριο, για παράδειγμα, το λέω κιόλας, θα είμαι στην Νικήτα 12 στο ειρηνοδικείο του Πειραιά, όπου γίνονται 2 πληστηριασμοί. Κλείνω την παρένθεση να σας πω το εξής. Τα ξέρετε καλύτερα από μένα. Πιστεύω ότι είστε από τους πιο ενημερωμένους δημοσιογράφους, γιατί είσαστε ένας από τους προσεκτικότερους βουλευτές. 233 δις με εγγύηση του ελληνικού δημοσίου οι τράπεζες τα έχουν φορτώσει στον Έλληνα πολίτη και στο δημόσιο χρέος. Τα χρήματα αυτά δεν πήγανε ποτέ στην αγορά, κύριε Βελόπουλε. Αυτό είναι το θέμα. Και είναι κροκοδίλια δάκρυα. Αυτά που βλέπω τώρα, αυτές οι ασπιρίνες, όταν ένα σπίτι 45 τετραγωνικών στην Κυψέλη έχει φτάσει να κάνει 3 χιλιάρικα γιατί νεκρώσανε σκόπιμα την οικοδομή για να πάρουν τις περιουσίες όλων των Ελλήνων. Λυπάμαι, κύριε Βελόπουλε, εγώ, συγχωρήστε μου τη λαϊκή έκφραση, δεν μασάω. Μακάρι, ειλικρινά σας το λέω, να μην γίνει κανένας πληστηριασμός, έστω και αν ευνοηθεί ένας πολίτης από 1η Πρώτου του 2015. Η πραγματικότητα είναι άλλη. Το θυμήθηκε πολύ αργά ο κύριος Πρωθυπουργός ότι οι τραπεζίτες θα έπρεπε να έχουν ρίξει στην αγορά χρήματα. Να υπάρχει ρευστότητα. Πόσα να μην κλείσουν. Να μην κλείσουν, δεν έπεσε τίποτα. Ούτε μία δραχμή. Χρήματα μοιράζαμε. Ακούστε με, οι τράπεζες. Με δανεικά ζούσαμε. Γι' αυτό φτάσαμε. Ποιος τα πήρε τα δανεικά, κυρία μου? Πήγανε στους επιχειρηματίες, πήγανε στην αγορά. Για όνομα του Θεού. Μην το λέτε αυτό γιατί γελάμε εδώ. Σας λέω ότι κλείσανε 350.000. Κύριε Παπαξιτόπουλε, με αυτά που λένε οι συνάδελφοι δεν γελάει κανένας. Ναι, θα ήθελα λοιπόν, να σέβεστε τους συναδέλφους πρώτα απ' όλα, έτσι. Σέβομαι την αλήθεια παραπάνω από οποιοδήποτε, κύριε Χιδηρόγλου. Λοιπόν, η αλήθεια, η δική σας αλήθεια. Όχι, δική μου, ναι, αν θέλετε μπορείτε να την παρατεθείτε. Με επιχειρήματα. Σας λέω λοιπόν, θα σας μιλήσω με νούμερα. 23 δις το 8 με εγγύηση του ελληνικού δημοσίου. 50 και 90 δις επί Γεωργού Παπανδρέου. 70 δις αυτά πήγανε και εξαργυρωθήκανε με 1% στην Κεντρική Τράπεζα. Πήρανε ζεστά χρήματα που δεν πέσανε ποτέ στην αγορά. Και το ΦΕΚ επάνω, ξέρετε τι γράφει? Αν δεν πληρωθούν, κύριε Βελόπουλε, πηγαίνουν στο δημόσιο χρέος. Αν αυτό το αμφισβητείτε, ζητάω συγγνώμη. Ζητάω συγγνώμη. Θα πω το εξής. Αν χρήματα αυτά, το 1/3, Νίκο μου, έπεφτε στην αγορά, θα είχαμε λύσει πολλά προβλήματα. Αυτό λέει και ο Πρωθυπουργός της χώρας. Γι' αυτό δεν γίνεται αυτό που γίνεται τώρα. Για να πέσουν. Δεν το ξέρω το δούμε. Να ακούσω τον κύριο Σάκο. Μακάρι.
Να ακούσουμε τον κύριο. Μακάρι να το δω. Κύριε Τσάκο, είστε ικανοποιημένος από αυτό εσείς? Εγώ θα ξεκινήσω διαφορετικά, θα προσπαθήσω να ρίξω λίγο τους τόνους. Εγώ θα συμφωνήσω με τον Νίκο σε μια κουβέντα του. Είπε ότι αυτό που χρειάζεται από εδώ και πέρα είναι ψυχραιμία. Αναμφισβήτητα έχουν περάσει 4 ουσιαστικά χρόνια στα οποία ο ελληνικός λαός όλοι μας υποστήκαμε πάρα πολλά δεινά. 5 κύριε. Τα τελευταία 5 χρόνια ήταν πραγματικά δύσκολα χρόνια. Σταδιακά, βήμα-βήμα, αισθανόμαστε ότι βγαίνουμε πια από αυτό το Γολγοθά, από αυτό το τούνελ. Βγαίνουμε. Όπως είπες σωστά, Κυριάκο, και εσύ στην αρχή, όταν ξεκίνησες στο δελτίο, είπες ότι ξεκινάω με 2 θετικές ειδήσεις. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το γεγονός ότι επιτέλους βλέπουμε ένα δελτίο ειδήσεων που ξεκινάει με καλές ειδήσεις. Ένα που αφορά τον πολιτισμό μας, την ατμομηχανή της χώρας, όπως είπε πολύ σωστά ο γιατρός, αλλά και τη θετική εξέλιξη σε ό,τι αφορά την οικονομία. Δεν είναι εξέλιξη ούτε για βεγγαλικά ούτε για πανηγυρισμούς. Είναι ένα βήμα σε μια σταθερή πορεία προς την έξοδο της χώρας από την κρίση και από το μνημόνιο. Σε καμία περίπτωση δεν μπορεί κάποιος να υιοθετήσει έναν όρο ότι ο τραπεζίτης είναι καλός. Αυτό σαφώς θα συμφωνήσουμε με τον γιατρό. Οι τραπεζίτες κάνουν τη δουλειά τους και οι πολιτικοί κάνουν τη δουλειά τους. Μία τελεία και ακούστε με λίγο. Δεν είμαι κατά το τραπεζών. Κύριε Παπακοστόπουλε, ακούστε με λίγο. Γιατί είναι καλό να εξοραίζουμε. Να βλέπω και τους συναδέλφους. Είναι καλό να εξαροίζουμε, κύριοι συνάδελφοι, τα όσα γίνονται σήμερα. Αλλά έχω μία αίσθηση η οποία απεικονίζει αυτό που έλεγε ο Παπακοστόπουλος, κύριε Σιάκο. Ότι κάποιοι τα έπαιρναν έτσι μέσω χρημάτων που δανειζόμασταν. Επένδυση, ακούστε λίγο. Μία εταιρεία θέλει να κάνει μια επένδυση. Λέει ύψους 402 εκατομμυρίων ευρώ. Παίρνει επιδότηση 83 εκατομμύρια ευρώ. Ξέρετε για πόσες θέσεις εργασίας? Για 6, κύριε Σιάκο. Για 6 θέσεις εργασίας πήραν. Συγγνώμη, κύριε Παπακοστόπουλε, έχουμε ρεπορτάζ. Να δείξουμε, ακούστε συνέλληνες, ακούστε τηλεθεατές μου. Μια εταιρεία θέλει να κάνει μια υποτιθέμενη επένδυση. Δεν ξέρω αν έγινε η επένδυση ποτέ. 400 εκατομμυρίων μας είπαν. Πήραν επιδότηση 83 εκατομμύρια ευρώ για 6 θέσεις εργασίας. Με 83 εκατομμύρια ευρώ, εγώ σου κάνω μια εταιρεία, μια μονάδα κάτι της παραγωγής και έχω και 30 εργαζόμενους, κύριε Σιάκο, 40-50 εργαζόμενους. Δείτε το ρεπορτάζ για να καταλάβετε πώς γίνανε οι κομπίνες ή πώς γίνανε οι λάθος επιλογές καλύτερα πολλών δίθεν επενδυτών ή επενδυτών. Να το δούμε. Εντυπωσιακά είναι τα νούμερα των επενδύσεων που ανακοινώνει το κυβερνητικό επιτελείο. Ακούμε για εκατοντάδες εκατομμύρια και πιστεύουμε ότι συνοδεύονται φυσικά από εκατοντάδες θέσεις εργασίας. Λάθος, τελείως λάθος, γιατί η κυβέρνηση με την κύρωση αποφάσεων υπαγωγής επενδυτικών σχεδίων ενέκρινε 6 επενδυτικά σχέδια πριν λίγες μόλις ημέρες με νόμο στη Βουλή. Σύνολο επένδυσης 402 εκατομμύρια ευρώ. Σύνολο επιδότησης 83 εκατομμύρια ευρώ. Συνολικές θέσεις εργασίας 6. Ναι, καλά το καταλάβατε. 6 θέσεις εργασίας. Δηλαδή επιδότηση 14 εκατομμυρίων ευρώ για κάθε θέση εργασίας. Και για να ξεκαθαρίσουμε ορισμένα πράγματα, αυτές οι ιστορίες είναι αμαρτωλές ιστορίες του παρελθόντος, τις οποίες πληρώνουμε σήμερα και έχει δει. Μα γι' αυτό φτάσαμε. Είναι του 11 και του 11,5 γι' το αυτό φτάσαμε σε αυτή την κατάσταση. Γι' αυτό Σιάκο. φτάσαμε σε αυτή την κατάσταση. Και γι' αυτό λέμε ότι είναι σημαντικό σήμερα ότι η κυβέρνηση υποχρεώνει τους τραπεζίτες να κάτσουν στο ίδιο τραπέζι μαζί της, υποχρεώνει τους τραπεζίτες να συμφωνήσουν μαζί τους σε ένα πλαίσιο, υποχρεώνει τους τραπεζίτες να δεχθούν τις νομοθετικές ρυθμίσεις που αφορούν. Κύριε Σιάκο, για συγκεκριμένο σας λέω, 6 θέσεις εργασίας. Τραγικό είναι αυτό, μα γι' αυτό φτάσαμε. Και φαντάζομαι δεν θα είναι μόνο η μία αυτή η περίπτωση. Όχι, και άλλες τόσες, και άλλες. Φαντάζομαι. Ειδικά με την αιωλική ενέργεια, κύριε Σιάκο μου, και με τις ανεμογεννήτριες. Έγινε το πάρτι της αρκούδας με τη ιστορία. Κατά συνέπεια, θεωρώ ότι δίνει υλικό για τους εισαγγελείς. Από εκεί πέρα δεν νομίζω ότι μπορεί να υπάρχει νοήμων άνθρωπος από όποιο πολιτικό χώρο και να προέρχεται, ο οποίος να πει ότι συμφωνεί. Όσο υπάρχουν τόσο υψηλά επίπεδα διαφθοράς, ακόμα και σήμερα είδαμε στα δελτία ειδήσεων, εκτός τις ειδήσεις που αφορούν πολιτικά πρόσωπα, έτσι, ναι, τα οποία έχουν προκαλέσει σεισμό, είδαμε και άλλα για προμήθειες νοσοκομείων, όπου έχει γίνει κακός χαμός. Δεν προλαβαίνουν στον ΕΟΠΗ. Ειδικά που υπάρχει ο κ. Παπακοστόπουλος, θα ξέρετε, είναι γιατρός. Να μαζεύουν. Μ' αρέσει η γνωμάτευσή σου, γιατί είσαι γιατρός. Δεν είναι γνωμάτευση. Όχι. Δεν είναι γνωμάτευση. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Υπάρχουν συνδικαλιστική κάλυψη, κύριε Βελόπουλε. Οι υπουργοί τι κάνανε, κύριε Σιδηρόπουλο, δεν κατάλαβα. Λοιπόν, οι υπουργοί τι έκαναν δεκαετίες τώρα? Όσοι υπουργοί, κύριε Βελόπουλε, χωρίς να θέλω να δικαιολογήσω κανέναν, προσπάθησαν να σπάσουν το απόστημα. Ξέρετε τι έχουν περάσει? Πες μου ονόματα, σε παρακαλώ. Να σου πω ονόματα τώρα, αυτή τη στιγμή. Ένα πλην του Γεωργιάδη που έκανε ό,τι έκανε και πέρασε ως αστραπή από εκεί. Ένα χρόνο, Κυριάκο. Ακούστε, κύριε Παλουκά. Ακούστε με, εγώ θέλω 40 χρόνια. Θα μάθουμε να πούμε. 40 χρόνια υπουργοί και των δύο κομμάτων. Ρωτώ εγώ εσάς, τι έπραξε για αυτό που μου λέτε? Μην μου λέτε ένα Γεωργιάδη. Πείτε μου κι άλλους, μπορείτε? Ο δημόσιος τομέας ήταν άβατο, κύριε Βελόπουλε, για χρόνια. Ήταν άβατο.
Ναι, εντάξει. Και μεταξύ μας και κάστρο της αριστεράς τώρα, έτσι μην κορεδευόμαστε. Εντάξει, πάλι αριστερά αυτή τώρα. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα γιατί είναι σημαντικό. Θέλω κύριε Παπαξιτόπουλο να το ακούσετε αυτό. Εγώ βλέπεις, είμαι ήσυχος. Είστε ήσυχος πολύ σήμερα και αυτό μου ανησυχεί ιδιαίτερα. Λοιπόν, θα δούμε τα 19 προαπαιτούμενα που θέτει η Τρόικα εκβιαστικά για να κλείσει την αξιολόγηση. Φαίνεται ότι οι Τροικανοί τραβούν το σκηνή. Φαίνεται δηλαδή ότι θέλουν με κάθε τρόπο να επιβάλλουν αυτό που πιστεύουν. Άσχετα αν είναι λάθος, δεν το εξετάζουμε τώρα εμείς. Θα δούμε το ρεπορτάζ, όμως μην αλλάξετε δέκτες, γιατί σήμερα στην εκπομπή θέλω να βλέπω τους καλεσμένους πριν δούμε το ρεπορτάζ. Έχουμε συγκλονιστικά θέματα. Για πρώτη φορά, κύριε Παπαξιτόπουλο, στην ελληνική τηλεόραση θα παίξει δήλωση πρώην Προέδρου της Δημοκρατίας, ο οποίος παραδέχεται ότι η Ελλάδα συμφώνησε να μην διεκδικήσει γερμανικές αποζημιώσεις. Τότε ήταν Πρόεδρος της Δημοκρατίας πραγματικά. Αυτό είναι το Αθηναϊκό Πρακτορείο, κύριε Χιδίρογλου, το ψάξεις εσύ αύριο, έχω τη δήλωσή του, θα την δεις. Πρόεδρος της Δημοκρατίας λέει στους Αλβανούς ότι εμείς διαγράψαμε τα χρέη των Γερμανών στα πλαίσια καλής συμφωνίας. Διαγράψε εκεί στα χρέη των Τζάμιδων. Θα το ακούσετε εδώ, στο αποκαλυπτικό δελτίο. Επίσης, το ακούω αυτό, κύριε Βελόπουλο. Θα το δείτε εδώ, γιατί στο αποκαλυπτικό δελτίο κάνουμε δουλειά, κύριε. Είδηση μεγάλη. Και περιμένω από τον συγκεκριμένο άνθρωπο που είναι σοβαρός άνθρωπος να επιβεβαιώσει ή να διαψεύσει το Αθηναϊκό Πρακτορείο, το οποίο μετέδωσε τότε και την είδηση, αλλά κανένας δεν πήρε χαμπάρι. Θα δούμε επίσης. Πότε μεταδόθηκε αυτό? Αν το πω θα καταλάβει ο κόσμος. Θέλω να δουν το ρεπορτάζ. Μην μου το καίς, κύριε Σιάκο μου. Ηχητικό ντοκουμέντο. Θα το δείτε εδώ. Είναι το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων. Η δήλωσή του. Έτσι δεν είναι δικά μου. Λοιπόν, θα δείτε επίσης εξελίξεις με την Τουρκία. Βίντεο αποκλειστικό από τους Τούρκους. Τι ακριβώς ζητάνε οι Τούρκοι από την Ελλάδα. Και βέβαια το εξής σημαντικό, το οποίο με συγκλώνησε, κύριε Παπαξιτόπουλε. Άρθρο το New York Times, το οποίο λέει ευθαρσώς ολοσέλιδο ότι η παιδοφιλία δεν είναι έγκλημα, οι παιδόφιλοι είναι θύματα διακρίσεων και πρέπει να προστατευτούν από το κράτος. New York Times. Και όμως, New York Times, όχι ο Βελόπουλος. Και έχουμε πάρα πολλά, όπως η ιστορία που για μένα είναι συγκλονιστική και πρέπει να την πω και αυτήν, σε ελληνική εκκλησία στο Τσεσμέ, στην Κρίνη δηλαδή, θα δείτε πώς η εκκλησία έγινε παζάρι πραγματικά από τους Τούρκους. Όλα αυτά στο αποκαλυπτικό δελτίο μαζί με τα οικονομικά μας θέματα. Δείτε τι θέλει η Τρόικα από την Ελλάδα για να καταλάβετε πώς τριμώγουν την κυβέρνηση βήμα-βήμα η Τρόικα. Τελεσίγραφο με 19 σκληρά προαπαιτούμενα για μετάβαση από το μνημόνιο στο μνημόνιο έχει στείλει η Τρόικα στο Οικονομικό Επιτελείο, επιμένοντας για άνοιγμα του ασφαλιστικού, πληστηριασμούς, νέες ιδιωτικοποιήσεις και ομαδικές απολύσεις. Μάλιστα, οι εκπρόσωποι των δανειστών θέτουν την υλοποίηση των προαπαιτούμενων ως προϋπόθεση για να κλείσει η αξιολόγηση μέχρι το τελευταίο Eurogroup της χρονιάς στις 8 Δεκεμβρίου. Αναλυτικότερα, η Τρόικα ζητά κάλυψη δημοσιονομικού κενού που η ίδια το υπολογίζει στα 2,6 δισεκατομμύρια για το 2015. Αλλαγές στη ρύθμιση των οφειλών σε εφορία και ασφαλιστικά ταμεία, καθώς οι 100 δόσεις δεν ικανοποιούν τους δανειστές. Δέσμευση της κυβέρνησης ότι δεν θα κάνει οριζόντια ρύθμιση δανείων για νοικοκυριά, δηλαδή στεγαστικών και καταναλωτικών. Διαπίστωση της Τρόικας ότι η αναδιάρθρωση της φορολογικής διοίκησης δεν έχει ολοκληρωθεί όπως αναμενόταν και απαιτείται περαιτέρω εξαρτησία της Γενικής Γραμματείας Δημοσίων Εσόδων. Στο θέμα του ασφαλιστικού, η Τρόικα ζητά αλλαγές σε όρια ηλικίας, ποσοστά αναπλήρωσης και απαιτούμενα έτη ασφάλισης, αλλά και περιορισμό των πρόωρων συνταξιοδοτήσεων και εξορθολογισμό του συστήματος της ελάχιστης σύνταξης. Επιπλέον, οι δανειστές ζητούν διεύρυνση του αριθμού υπηρεσιών και προϊόντων που βρίσκονται στον υψηλό συντελεστή του ΦΠΑ. Υλοποίηση των μεταρρυθμίσεων στην αγορά προϊόντων χρησιμοποιώντας τις προτάσεις της εργαλειοθήκης του ΟΣΑ. Η μεταρρύθμιση για τις ομαδικές απολύσεις στον ιδιωτικό τομέα πρέπει να είναι σύμφωνη με τις δεσμεύσεις στο μνημόνιο. Αλλαγές στο πτωχευτικό δίκαιο, ώστε πρώτον να αντιμετωπίσει τα προβλήματα που έχουν εντοπιστεί στις προηγούμενες αξιολογήσεις. Αλλαγές στο πτωχευτικό δίκαιο, ώστε να αντιμετωπίσει τα προβλήματα που έχουν εντοπιστεί στις προηγούμενες αξιολογήσεις. Παρουσίαση του νέου ενιαίου μισθολογίου για τον δημόσιο τομέα. Περιορισμό των επιδομάτων εκτός από τις βασικές αποδοχές στο δημόσιο. Αξιολόγηση δαπανών και στα Υπουργεία και όχι μόνο στους δημόσιους φορείς. Προτάσεις αναδιάρθρωσης των ΔΕΚΟ. Βελτίωση δημοσιονομικών κανόνων που θα προσφέρουν μεγαλύτερη οικονομική ανεξαρτησία και δημοσιονομική ευελιξία στους δημόσιους φορείς. Επισήμανση ότι ο στόχος της ιδιωτικοποίησης το 2014 έχει χαθεί. Επισήμανση ότι έχουν χαθεί οι στόχοι για τις ληξιπρόθεσμες οφειλές του δημοσίου προς ιδιώτες, αλλά και οι στόχοι για απολύσεις, επιστροφές φόρων και αιτήσεις για συντάξεις που δεν έχουν ικανοποιηθεί. Στον τομέα των ιδιωτικοποιήσεων, η Τρόικα ζητά πώληση των μετοχών του ΟΤΕ, αλλά και η ιδιωτικοποίηση των λιμανιών του Πειραιά και της Θεσσαλονίκης, του ΟΣΕ και των περιφερειακών αεροδρομίων. Στον τομέα των στατιστικών, η Τρόικα ζητάει να επεκταθεί η θητεία της Ελστάτ. Υιοθέτηση ως τις αρχές Δεκεμβρίου της απλοποίησης των διαδικασιών αδειοδότησης.
Κατάθεσε στη Βουλή του νόμου για την απελευθέρωση της αγοράς φυσικού αερίου. Μεγάλο αγκάθι για την κυβέρνηση παραμένει το ασφαλιστικό και οι νέες αιματηρές παρεμβάσεις που απαιτεί η Τρόικα, με το Μαξίμου να γνωρίζει ότι οποιαδήποτε απόφαση στη λογική των δανειστών θα έχει ανυπολόγιστο πολιτικό κόστος. Στο νέο σχέδιο, το οποίο θα περιλαμβάνεται στο νέο μεσοπρόθεσμο και θα ισχύσει από το 2015, προβλέπεται η υπαγωγή όλων των ταμείων στο ΙΚΑ με εξαίρεση των ΟΓΑ. Η ενοποίηση αφορά τόσο τις κύριες συντάξεις όσο και τις επικουρικές και το ΕΦΑΠΑΞ. Το σχέδιο προβλέπει ενιαίους κανόνες εισφορών και παροχών, δεδομένων που ανοίγει τον δρόμο για νέες μειώσεις, όχι μόνο στις επικουρικές, αλλά και τις κύριες συντάξεις. Έχουμε συνέχεια λοιπόν στο αποκαλυπτικό μας δελτίο. Θέλω να πάμε, Ράνια, να με βοηθήσεις, η κυρία Καρατζαφέρη, να με βοηθήσει με την πρώτη κάρτα. Γιατί μας ζάλισαν, ειλικρινά το λέω αυτό, τα μυαλά. Και το λέω δημοσίως. Τα μεγαλύτερα κράτη πλυντήρια στον κόσμο. Δηλαδή, για να καταλάβετε τι εννοώ, ποια κράτη ξεπλένουν μαύρο χρήμα. Ένα εξ αυτών έχει σχέση και ο Ντάισεμπλουμ, κύριε Χιδηρόγλου. Έτσι, για να μην ξεχνιόμαστε. Είναι η Ολλανδία. Ακριβώς. Έτσι, εδώ είμαστε. Αυτό είναι από την Παγκόσμια Τράπεζα, ξέρεις. Έχουν γίνει πάντως το θέμα της αλλαγής της Ολλανδίας τα τελευταία 2 χρόνια μεγάλες αλλαγές. Όχι, μην το κάνετε πολύ κοντά, αφήστε λίγο ανοιχτό να φαίνονται και τα κράτη. Έχουν γίνει μεγάλες αλλαγές γιατί αποδείχθηκε ότι η Ολλανδία υπήρξε φορολογικός παράδεισος για πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή, Top 20 φορολογικών παραδείσων. Ολλανδία, έτσι, Σιγκαπούρη, Λουξεμβούργο, Cayman Islands, Switzerland. Η Ελλάδα, αυτό όμως, Κυριάκο, η Ελλάδα πηγαίνει τα λεφτά εκεί. Η Ελλάδα παίζει το ότι πηγαίνει τα λεφτά. Μπράβο, όχι η Ελλάδα. Κάποιοι επιχειρηματίες από την Ελλάδα. Έτσι, δεν είναι όλη η Ελλάδα. Δεν έχει ο μισθωτός και τις αξιοπιστία από αυτή. Όμως ξέρεις και τι άλλο αποδεικνύει, Κυριάκο. Αποδεικνύει και ένα άλλο πράγμα. Και Cyprus, ότι το εθνικό, ακριβώς, το εθνικό συμφέρον πάντα προτάσσεται με τον ένα ή τον β τρόπο μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Σωστό. Και ότι η ρητορική της Ευρωπαϊκής Ένωσης που βγαίνει προς τα έξω είναι άκρως υποκριτική. Έτσι. Συμφωνούμε. Πάμε και στην επόμενη κάρτα για να τις σχολιάσουμε τους καλεσμένους μας, που είναι εμπιστοσύνη σε θεσμούς. Τι εμπιστεύονται λοιπόν οι Έλληνες? Πρώτος είναι ο ελληνικός στρατός. Και ήταν και θα είναι, Κυριάκο. Κάτσε ρε να πω τι είναι. Τι είναι αυτό το πράγμα με σένα? Τα κόμματα, κύριε Χιδηρόγλου, είναι τελευταία. Λογικό δεν είναι? Δηλαδή, αν το κοιτάξτε, και οι πρώτοι έσονται τελευταίοι και οι τελευταίοι πρώτοι, έτσι. Στρατός, αστυνομία, πολίτες, εκκλησία, πρόεδρος δημοκρατίας, κοινωνικά κινήματα, δικαιοσύνη, ραδιόφωνο, τράπεζα της Ελλάδας, διαδίκτυο, ΕΥΠ. Δεν πιστεύω για την ΕΥΠ. Βουλή, τράπεζες, εφημερίδες, τηλεόραση, στο τέλος. Και εφημερίδες, και τηλεόραση, και τράπεζες και κόμματα, τελευταίοι στην ουρά. Θέλω τον κύριο Παπαχριστόπουλο να μου κάνει ένα σχόλιο, να βλέπουμε και την κάρτα. Κύριε Παπαχριστόπουλο, σας ακούω. Να πω καταρχήν, κύριε Βελόπουλο, ότι αναδεικνύεται ένα θέμα που είναι επίκαιρο και συμφωνώ και με τον κύριο Χιδηρόγλου, γιατί δεν διαφωνώ πάντα μαζί του. Καλό είναι. Ότι η υποκρισία έχει περισσέψει δυστυχώς πάρα πολύ. Όταν ο πρόεδρος επί χρόνια του Eurogroup, πρωθυπουργός του Λουξεμβούργου και σήμερα πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ήταν σε ένα κράτος νόμιμα, εγώ νομότυπα, δεν είπα παράνομα. Σωστό. Ξέπλαινε στην κυριολεξία παγκόσμιο χρήμα με 0,25. Την ίδια στιγμή αυτοί οι άνθρωποι επιβάλλουν στη χώρα μας μια απίστευτη φορολογία, μια λιτότητα, έχουν εξαθλιώσει τον κόσμο, γιατί έχει σχέση το προηγούμενο με αυτό. Έχουν φτάσει τα σπίτια να είναι μοτοσακά μεταχειρισμένα. Στην ουσία παίρνουν τις περιουσίες των Ελλήνων. Και εδώ επιτρέψτε μου να πω ότι δεν είναι θέμα κακίας, είναι συνειδητής επιλογής που πρέπει να σταματήσει την ίδια στιγμή που οι ίδιοι στις χώρες τους είναι φορολογική παράδοση. Ναι, αλλά γιατί δεν εμπιστεύονται τα κόμματα όμως? Αφήστε αυτό. Με ενοχλεί αυτό. Γιατί δεν Πάμε στους θεσμούς τώρα, γιατί δεν έκανα σχόλιο. Το ξέρω, νόμιζα το προσπεράσετε. Όχι, δεν το προσπέρασα καθόλου. Θέλετε να σας μιλήσω ευθέως? Γιατί όχι? Είναι τα μεγαλύτερα εκτροφία διαφθοράς, όπου το πρώτο πράγμα που μαθαίνουν είναι η ισορροπία. Υπάρχει πολιτικός που είναι πρίτανης των ισορροπιών στην Ελλάδα. Τι κερδίζει, τι χάνει. Αδιάφορα για το ποιο είναι το συμφέρον του κοινωνικού συνόλου. Το δεύτερο είναι ο χαφιεδισμός. Το τρίτο είναι η ίντριγκα. Το τέταρτο είναι ο θάνατός σου, η ζωή μου. Δυστυχώς, κύριε Βελόπουλε, δεν υπάρχουν αρχές μέσα στα κόμματα και βλέπουμε ανθρώπους ανεπάγγελτους ή γόνους. Αυτή είναι η ιστορία. 60 γόνοι υπάρχουν σήμερα στη Βουλή. Παραπάνω. Και θα έπρεπε κάποτε να τελειώνει αυτή η ιστορία με ενθομωτική ρύθμιση, να είναι 2
βουλευτικές θητείες να ξεβρωμίσει ο τόπος από αυτούς. Θα σας κάνω μια προσωπική ερώτηση, επιτρέψτε μου όμως. Όσες θέλετε. Χίλια συγγνώμη. Καλά είναι αυτά που λέτε. Ανήκω και εγώ σε κόμμα. Αυτό πάω να σας πω. Αλλά και το κόμμα το δικό σας. Θα σας πω. Ακούστε, είναι θα στα χαμηλά απαντήσω, του. δεν κρύβομαι. Είναι στα χαμηλά του. Μπορεί εσείς ως πρόσωπο να είστε στα. Ακούστε με λίγο. Στα υψηλά σας. Αλλά το κόμμα το δικό σας έχει μια εσωστρέφεια που τη διακρίνει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Δεν κρύβομαι. Είναι άλλη ερώτηση, την απαντάω. Αλλά δεν θέλω να φάω το χρόνο. Γιατί δεν είναι πιστικό το κόμμα σας, Μισό λεφτάκι. Ακούστε, κύριε Βελόπουλε, αυτή τη στιγμή 5 κανάλια, 5 μεγάλες εφημερίδες και 5 μεγάλα ραδιόφωνα. Από την κάμερα με ενημερώνουν για να είναι καλύτερη η εικόνα. Κάνουν στην κυριολεξία πλήση εγκεφάλου. Ζούμε την πιο σκληρή μηντιακή δικτατορία και όποιος ενοχλεί το σύστημα, αν δεν μπορέσουν να τον εξαγοράσουν, τον απαξιώνουν, κύριε Βελόπουλε. Και θεωρώ άθλο αυτή τη στιγμή που στεκόμαστε στα πόδια μας. Είναι η απάντησή μου σε αυτό που είπατε. Αλλά θέλω τελειώνοντας να πω το εξής. Ότι πράγματι έχουμε θεσμικό πρόβλημα, κύριε Βελόπουλε, και εμείς τουλάχιστον στους ανεξάρτητους Έλληνες λέμε συντακτική συνέλευση. Δεν είναι μόνο μία και δύο αναθεωρήσεις, όπως η ανεξαρτησία της δικαιοσύνης, η ανεξάρτητη αρχή που θα κάνει τις προμήθειες, η αρχή που θα ρυθμίζει το τηλεοπτικό τοπίο και. Μιλάμε ότι όλο το Σύνταγμα εκ βάθρων πρέπει πραγματικά αυτό που δεν έκανε ο Καραμανλής, να επανιδρύσουμε κράτος. Είναι η μοναδική ευκαιρία, έχει εξαθλιωθεί. Ωραία, ένα μεγάλο κομμάτι πληθυσμού. Εγώ θα πάρω την ευκαιρία, θα πάρω τον μπαλάκι. Πρέπει να σας πω ότι η Νέα Δημοκρατία είναι σε ιστορικά χαμηλά. Λοιπόν, θα πάρω τον μπαλάκι από τον γιατρό, τον κύριο Παπαχριστόπουλο. Να πω ότι πράγματι θα συμφωνήσω μαζί του ότι είναι ιστορική ευκαιρία να αλλάξουμε ριζικά ό,τι μας οδήγησε μέχρι σήμερα στη σημερινή κατάσταση. Να αλλάξουμε τα 40 χρόνια της μεταπολίτευσης και να αλλάξουμε τα κακά που δημιουργήθηκαν στο πολιτικό μας σύστημα. Διαφωνώ κάθετα και με προσβάλλει το γεγονός ότι έρχονται άνθρωποι οι οποίοι είναι ενεργοί στην πολιτική σκηνή, οι οποίοι χαρακτηρίζουν τα κόμματα ως εκτροφία διαφθοράς, ως φορείς χαφιεδισμού, ως φορείς ίντριγκας. Λέω ψέματα. Σαφώς σε κάθε οργανωμένο σύστημα μπορούν να λειτουργούν και εμφανίζονται αυτά τα φαινόμενα. Όμως ουέ και αλίμονό μας, δηλαδή, συγγνώμη, είναι άγγελοι. Είναι άγγελοι εκεί μέσα στη Βουλή. Σε καμία περίπτωση. Στο χέρι μας είναι. Στο χέρι μας είναι. Εγώ δεν είμαι θειασότης δικτατοριών. Με υπέρ της κοινοβουλευτικής δημοκρατίας να μπουν γερές βάσεις για να λειτουργήσει σωστά. Ο βασικός πυλώνας της κοινοβουλευτικής δημοκρατίας είναι τα κόμματα. Οφείλουμε όλοι όσοι ασχολούμαστε με τα κοινά, με οποιοδήποτε τρόπο, με οποιοδήποτε πόστο, να βάλουμε πλάτη για να μπορέσουμε αυτά να διώξουμε, να διορθώσουμε τα κακά και να δείξουμε στους πολίτες ότι μονόδρομος για να αντιμετωπίσουν αυτό που λες, γιατρέ, να αντιμετωπίσουν τα κανάλια, να αντιμετωπίσουν την δημοκρατία που επιβάλλεται, είναι να είναι οι πολίτες συνειδητοποιημένοι και οργανωμένοι στα κόμματά τους. Εγώ θα σας πω κάτι άλλο. Για το κόμμα σας, πολύ βασικό πράγμα. Κύριε Σκιάκο, μισό λεπτό. Άσε με, κυρία, να πω ένα τελευταίο. Κύριε Σκιάκο, ακούστε με. Να επιβάλλουμε. Είναι καλή η μονόλογη. Είναι πολύ καλή. Εγώ θέλω τον πολιτικό. Ακούστε με λίγο, κύριε Σκιάκο. Μία κουβέντα θα σου πω. Μία κουβέντα. Μισό λεπτό, κύριε Σκιάκο, ακούτε εσείς λέω. Ακούστε εσείς λέω. Σας παρακαλώ, μισό λεπτό να ακούσετε θέλω. Δηλαδή στο κόμμα σας δεν υπάρχουν εκτροφία διαφθοράς? Υπάρχει κάποιος οργανωμένος χώρος στον οποίο να μην εμφανίζονται φαινόμενα? Αυτό είπε ο κ. Παπαχριστόπουλος. Δεν είπε ότι όλοι είναι έτσι. Σας κάνω μια ερώτηση. Αν θέλετε, επιτρέψτε. Μια ερώτηση. Σας λέω ότι έχουν ψηφιστεί. Έδωσε ο Λέανδρος Ρακιτζής, όχι εγώ, ούτε ο Καμένος, ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ. Έδωσε 14 περιπτώσεις νομοθετικών ρυθμίσεων, περάσανε νύχτα σε άσχετα νομοσχέδια, όπου προσκρούμε επάνω σε ρυθμίσεις που ξεπλένουν τα ποινικά μητρώα επίορκων, είτε τραπεζικών, είτε πολιτικών, είτε δημοσίων υπαλλήλων. Τα έχω εδώ. Διαβάστε τα. Δεν τα λέω εγώ. Τι σημαίνει αυτό? Έγινε. Περάσατε νύχτα το κακούργημα να γίνει πλημέλημα. Και βγαίνουν έξω όλοι οι επίορκοι υπόδικοι, δεν είπα ότι είναι καταδικασμένοι. Περάσατε την ασυλία των τραπεζικών. Περάσατε να απαλείψετε χρέος 1 δις σε 3 μεγιστάνες. Τα λέω αυτά, φίλτατε, γιατί δεν έχει σχέση εσύ. Εσύ δεν έχει σχέση. Αναφέρομαι λοιπόν σε ένα πολιτικό σύστημα που είναι βαθιά διεφθαρμένο και πρέπει να αλλάξει. Τι λέμε λοιπόν? Όπως είπες και εσύ, συνταγματική αναθεώρηση. Συντακτική εθνοσυνέλευση λέμε εμείς. Τι είπε ο Πρωθυπουργός? Το προχωράμε κι άλλο. Τι είπε ο Πρωθυπουργός 5 μήνες πριν? Προχωρούμε να κάνουμε συνταγματική αναθεώρηση. Τι είπε? Ψηφίζει αυτές τις τροπολογίες. Ο ορισμός minimum, maximum θητείες που θα έχει κάθε εκλεγμένος. Τι είπε? Διαχωρισμός του βουλευτή από τον Υπουργό.
Ήμουνα στη Νέα Δημοκρατία. Κάλεσε. Και μάλια στη γλώσσα μου να τα λέω. Αδελφοκτόνα, Βέλη, να δω τις δύο συναδέλφους. Εγώ του τα είχα εισηγηθεί. Εγώ του τα είχα εισηγηθεί. Το ασυμβίβαστο βουλευτή υπουργού. Εγώ του είχα εισηγηθεί την ανεξαρτησία της δικαιοσύνης. Εγώ του είχα εισηγηθεί να υπάρχει μία και μόνη ανεξάρτητη αρχή που θα κάνει τις προμήθειες. Που λέει ναι και δεν έκανε τίποτα. Βάλε λοιπόν το δικό σου κόμμα, τους δικούς σου κοινοβουλευτικούς αντιπροσώπους στη Βουλή και να πούν Σαμαρά, σε στηρίζω για πρώτη δημοκρατία και έλα να κάτσουμε μαζί να φτιάξουμε τη συνταγματική αναθεώρηση. Το πρόβλημα δεν ακούν κιόλας. Κύριε Σκιάκο, μια τελεία και μια παύλα δεν έχει σκέψη σας, κύριε Βαξιτόπουλο, σας παρακαλώ πάρα πολύ να ακούσουμε τους συναδέλφους. Κύριε Παλουκά, σας ακούω. Γιατί δεν πείθουν τα κόμματα. Εγώ νομίζω ότι η ανασφάλεια των πολιτών δεν είναι σημερινή. Δεν είναι σημερινό πρόβλημα. Εγώ πίστευα να πεις ότι με αυτά που ακούσατε τον κύριο Σκιάκο, εν πάση περιπτώσει, ίσως να μην πείθονται οι ψηφοφόροι και ίσως να λένε τα κόμματα, λένε τα ίδια και τα ίδια. Σε καμία περίπτωση εγώ μπορεί να μην ασπάζομαι την γνώμη όλων, αλλά το μόνο που θέλω να δώσουμε στον κόσμο, τον οποίο πραγματικά ζει μέσα στην ανασφάλεια, Κυριάκο, γιατί ο κόσμος δεν είναι καλά. Αυτή η σιωπή του κόσμου είναι που περιμένει. Περιμένει τι? Περιμένει τις εκλογές. Εγώ σου λέω δεν εμπιστεύω τα κόμματα και εσύ μιλάς τα δικά σου τώρα. Άσε εκλογές. Δεν εμπιστεύονται τα κόμματα. Όχι βέβαια. Ναι, έτσι δεν εμπιστεύονται τα κόμματα γιατί ζουν στην ανασφάλεια 37 συναπτά έτη. Ωραία, κύριε Χιδρόγλου. Αυτά τα 37 συναπτά έτη ο κόσμος θα δώσει την ευθύνη του μετά από τη σιωπή. Θα σου αποδείξω λίγο γιατί δεν εμπιστεύονται τα κόμματα. Στις εκλογές. Για πες λοιπόν, υπάρχει σοβαρότατο πρόβλημα με τα κόμματα, διαχρονικά. Εγώ είμαι ο τελευταίος που θα γυρίσει να πει ότι δεν υπάρχει. Υπάρχει και μάλιστα σοβαρότατο. Δεν είναι όμως μόνο τα κόμματα, Κυριάκο. Είναι ένα ολόκληρο σύστημα Δούνε και Λαβίν, το οποίο εξαχρίωσε τους πάντες. Εγώ θυμάμαι μέχρι το 81, γιατί υπάρχουν εδώ και πολιτικές ευθύνες, τις οποίες δεν πρέπει να κρύβουμε. Ότι τα μεγαλύτερα προβλήματα που είχαν ήταν τα φακελάκια στο νοσοκομείο, το ένα τα άλλο. Τώρα δεν υπάρχουν φακελάκια. Και φτάσαμε πλέον σε ένα σημείο. Φτάνουμε πλέον σε ένα σημείο που τα επίπεδα διαφθοράς είναι τόσο μεγάλο που πλέον υπονομεύουν την όλη κοινωνία, την όλη πορεία, την ομαλή πορεία της χώρας προς το μέλλον. Άρα είναι απαραίτητη η συνταγματική αναθεώρηση. Όμως, να πούμε ένα πράγμα. Εγώ δεν ξέρω τα περί συντακτικής. Συνέλευση. Το είχα προτείνει εγώ αυτό στην Βουλή το 2008. Το έχει προτείνει ο Κυριάκος ο Βελόπουλος πριν πολλά χρόνια. Και εγώ συμφώνησα μαζί του. Δεν ξέρω κατά πόσον ενδεχομένως να είναι πιο ριζοσπαστικό μέτρο από ό,τι πρέπει. Δεν το ξέρω αυτό. Ναι, γιατί δεν έχω κάτσει να ασχοληθώ να δω ποιες θα είναι οι συνέπειες. Από εκεί και πέρα ένα είναι το μόνο σίγουρο. Ότι αν έχουμε πρόορες εκλογές τώρα θα μπλοκάρουμε άλλη μια συνταγματική αναθεώρηση και έτσι δεν πάμε πουθενά. Κύριε Χιδρογλού, ξέρεις γιατί είναι αναξιόπιστο το πολιτικό σύστημα? Θα σου αποδείξω τώρα. Βγάλε μου την κάρτα με τη δήλωση του πρώην Προέδρου. Να σου πω κάτι. Κάνουν επιτροπή στη Βουλή τα κόμματα, κύριε Χιδρογλού. Για ποιο λόγο ξέρεις? Για τυχόν επανορθώσεις αποζημιώσεις από τους Γερμανούς, ναι ή όχι? Συμφωνώ. Μπράβο. Γιατί λοιπόν όταν οι Γερμανοί έχουν δήλωση του πρώην Προέδρου της Δημοκρατίας, την οποία μπορούν να επικαλεστούν ανά πάσα στιγμή. Ακριβώς. Του κυρίου Στεφανόπουλου. Εγώ περιμένω τον κύριο Στεφανόπουλο μια δήλωση να κάνει από το πρωί. Ισχύει Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων. Είναι 19 Οκτωβρίου του 2004, επίσκεψή του επίσημη στην Αλβανία. Και εκεί δηλώνει τα εξής. Μπορούμε να δούμε την κάρτα? Να δούμε την κάρτα. Έτσι, για να ξέρουμε τι λέμε. Τι λέει? Αναφέροντας από την ελληνική ιστορία, λέει, ο κ. Στεφανόπουλος παρατήρησε επίσης ότι για πρώτη φορά έθεσε μια τέτοια ένταση ο Μωυσίου θέμα Τσάμιδων. Το έθεσε τότε. Και έγινε και επεισόδια, θυμάσαι. Yeah. Λοιπόν, αναφέροντας από την ελληνική ιστορία το παράδειγμα των γερμανικών αποζημιώσεων, από τις οποίες, όπως είπε η Ελλάδα, παρετήθηκε χάριν του συμφέροντος της χώρας και των καλών σχέσεων της με τη Γερμανία. Και ρωτώ εγώ εσένα, πώς να εμπιστευτεί ο πολίτης το πολίτευμα, κύριε Χιδρόγλου, πώς να εμπιστευτεί το πολιτικό σκηνικό και το προσωπικό όταν συνεδριάζει στο Κοινοβούλιο για τυχόν επανορθώσεις, όταν υπάρχει δήλωση του Προέδρου της Δημοκρατίας, η οποία δεν διαψεύστηκε? Περιμένω από χθες να διαψευστεί. Οι Γερμανοί τη χρησιμοποιούν ήδη στα μπλοκ τους. Και λένε ότι είπε ότι εμείς μας χάρισαν, λέει. Χάρη. Κύριε Βελόπουλε. Σαν να μην αναγνωρίζουμε εμείς ήδη. Πώς θα το αναγνωρίσουν οι άλλοι? Εδώ υπάρχει και ένα θεματάκι. Συγγνώμη κύριε Παπαξιτόπουλο, μου επιτρέπετε ένα δευτερόλεπτο και θα σας ακούσουμε πολύ. Και εγώ περιμένω τον κύριο Στεφανόπουλο να πει αν την έκανε τη δήλωση ή δεν την έκανε. Πρέπει να έρθουμε στο επίπεδο. Σε παρακαλώ τώρα. Πρέπει να αναλαμβάνουν τις ευθύνες τους οι αιρετοί. Ο κύριος Στεφανόπουλος, ο κάθε κύριος Στεφανόπουλος δεν ήταν εκλεγμένος από το λαό. Εγώ θέλω να δω την ημέρα που ο πρόεδρος της Δημοκρατίας θα έχει περισσότερες αρμοδιότητες και θα εκλέγεται από το λαό. Και θα έχει τις αρμοδιότητες, το άκουσα, αυτές που του στέλνει ο Παπανδρέου το 85. Άντε η μπάλα στην εξέδρα. Σου επαναλαμβάνω το ερώτημά μου. Πώς να εμπιστευτεί ο πολίτης το πολιτικό σύστημα το οποίο υποκριτικά συνεδριάζει υπό τον κύριο Τζαβάρα για τις επαναρθώσεις, όταν υπάρχει δήλωση ενός πρώην. Δεν διαφωνώ σε αυτό που λες. Λέω εγώ.
Απλά λέω πώς μπορούμε να βελτιώσουμε δραστικά το σύστημα. Επειδή πραγματικά το λέω. Ευχαριστώ κύριε Παπακριστόπουλο. Παρακαλώ. Επειδή ένας πραγματικά από τους προέδρους που εγώ τουλάχιστον. Το σέβομαι απεριόριστα. Έτσι. Και έτσι επικοινωνεί. Γιατί ζει ο πρόεδρος. Επικοινωνήσατε καθόλου μαζί του για αυτό το μείζον θέμα. Δηλαδή το διασταυρώσατε πριν. Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων. Μήπως, γιατί ειλικρινά σας το λέω, επειδή έχω τόση εκτίμηση σε αυτόν τον άνθρωπο που πραγματικά. Θα σας πω κάτι κύριε Παπακριστόπουλο. Όχι, μπορεί να έχετε δίκιο για όνομα. Την συγκυρία της περίοδου εκείνης. Δεν υπήρχε επανορθώση. Ένα τηλέφωνο. Ακούστε λίγο, άλλο θα σας πω. Δεν υπήρχαν ούτε επανορθώσεις, ούτε αποζημιώσεις. Ναι. Επιτακτικά η Αλβανία έθετε το θέμα των τζάμιδων και των αποζημιώσεων. Και έρχεται ο Παγκόσμιος Δημοκρατίας και λογικό θα έλεγα εγώ να κάνει αυτή τη δήλωση για να πει ότι κοιτάξτε και εμείς είχαμε το ίδιο πρόβλημα, αλλά εμείς το λύσαμε και τα χαρίσαμε. Το θέμα είναι, σας λέω, όταν λέει τυχόν επανορθώσεις. Και εκείνοι οι τζάμιδες δεν δικαιούνται τίποτα. Δεν διαφωνώ στην ουσία. Τίποτα απολύτως. Προδότες ήταν που στάθηκαν στο πλευρό του Ναζί. Προδότες του Κερατάιδη. Δεν διαφωνώ στην ουσία των όσων λες. Όμως, ακόμη και η Επιτροπή, κύριε Σιάκο, η οποία συνεδριάζει στη Βουλή, μιλάει για τυχόν επανορθώσεις και αποζημιώσεις. Τυχόν. Δεν το έχουμε δεδομένο. Τυχόν, ξέρετε τι σημαίνει. Έτσι λέγεται η Επιτροπή. Έτσι, συμφωνώ. Επιτροπή τυχόν επανορθώσεων και αποζημιώσεων. Κύριε Σιάκο. Όπως και να έχει, κύριε Βελόπουλε, το θέμα που θίξατε απόψε είναι πάρα πολύ σοβαρό. Πάρα πολύ σοβαρό. Υπάρχει κίνδυνος να ανοίξουμε θέματα όπως αυτά που είπε ο Νίκος, ότι να ανοίξουμε μόνιμα σε ένα ζήτημα τσάμιδων το οποίο δεν υφίσταται. Πρώτον. Δεύτερον. Συμφωνώ μαζί σας. Απαιτώ την άμεση επικοινωνία. Την άμεση επικοινωνία με τον πρόεδρο, με τον κύριο Στεφανόπουλο. Εκτιμώ, θέλω να πιστεύω ότι μάλλον είναι παράφραση κάποιες άλλες έκφρασης. Είπε ότι πιθανόν εμείς κρατήσαμε πιο χαμηλά τους τόνους για αυτό το θέμα ή κάτι άλλο. Εγώ έχω τη δήλωση. Δεν μπορώ να δεχθώ σε καμία των περιπτώσεων, δεν μπορώ να το δεχτώ. Ότι είναι δήλωση του Προέδρου της Δημοκρατίας Κωστή Στεφανόπουλου. Δεν μπορώ να το δεχτώ. Και γι' αυτό και απαιτώ. Κοιτάξτε, παρακαλώ να υπάρξει όσο δυνατόν επικοινωνία μαζί του. Η δήλωση είναι σε εισαγωγικά. Που σημαίνει ότι έχει λεχθεί ως έκφραση. Σε κάθε περίπτωση οφείλουμε να το τσεκάρουμε. Είναι άλλη ιστορική περίοδος εκείνη την περίοδο. Άλλες οι ανάγκες. Δεν υπήρχε θέμα επανορθώσεων από την Ελλάδα. Δεν τέθηκε ποτέ. Ξαφνικά και επιτακτικά τα τελευταία χρόνια τέθηκε. Το ζήτημα και καλώς κάναμε και το θέσαμε. Αλλά εγώ θα σας πω το εξής. Για να ξεκαθαρίσω και τη θέση μου. Αναμένω μια διορθωτική δήλωση του Πρόεδρου. Αν ισχύει, δεν ισχύει αυτή η δήλωση. Ναι. Δεν μπορεί να υπάρχει αυτή η δήλωση είτε μέσω πρακτορείου ειδήσεων, είτε μέσω sites γερμανικών και ελληνικών, παρακαλώ. Αυτό για να ξεκαθαρίσουμε τις θέσεις μας. Ναι. Όμως, επειδή πολλά λέγονται παρασκηνιακά, κύριε Παπακριστόπουλε, θα ήθελα να δούμε λίγο την κόντρα, Ράνια μου, και ας τηλεφωνούν οι τηλεθεατές να τους βγάλουμε στον αέρα, δεν έχω πρόβλημα σε λίγο, για τα ελληνοτουρκικά. Και το λέω αυτό γιατί μπορεί στο Αιγαίο να γίνεται χαμός με τους αντιτουκούς μας, αλλά κάποιοι ανεγκέφαλοι στη Θεσσαλονίκη, δείξτε μου την κάρτα λίγο, έδωσαν άδεια μαζί με τον Μπουτάρη, τον φίλο μας εκεί, και ήρθαν 3.000 Τούρκοι, λέει, να επισκεφθούν εν ώψη επετείου, κύριε Χιδίρογλου, του θανάτου Κεμάλ Ατατούρκ, τη Θεσσαλονίκη. 3.000. Θα δεις την εικόνα που δεν είναι από την Τουρκία, είναι από το προξενείο της Θεσσαλονίκης. Κανένα κανάλι, τίποτα. Τις σημαίες θέλω εγώ. Τις σημαίες θέλω. Είναι τα λάβαρα στη Θεσσαλονίκη. Αυτές. Ήρθαν να τιμήσουν τον Κεμάλ Ατατούρκ και Χιδίρογλου στη Θεσσαλονίκη. Το βλέπετε. Και νέα παιδάκια, όχι σαν και εμένα. Κύριε Βελόπουλε, αυτές οι εικόνες με ενοχλούν. Αν δεν ενοχλούν τον κύριο Μπουτάρη, να το ψάξει. Εμένα αυτές οι εικόνες με ενοχλούν. Αυτό είναι δεδομένο. Αυτό είναι από τη Θεσσαλονίκη, κύριε. Πώς τιμούν τον Μπουτάρη. Για να ξέρουμε. Το Μπουτάρη. Πώς ο Μπουτάρης αφήνει να τιμούν οι Τούρκοι, εν πάση περιπτώσει, στο προξενείο, τον σφαγέα των Ελλήνων. Για να μην ξεχνιόμαστε. Την ώρα που οι Τούρκοι ακόμα και τώρα προκαλούν. Να δούμε το ρεπορτάζ, Ράνια μου, να βγάλουμε και τηλεθεατές σε λίγο. Και ένα διάλειμμα θες μαζί για να μπορούμε να κάνουμε τη δουλειά μας πιο εύκολα μετά. Διάλειμμα. Ραγδαίες είναι οι εξελίξεις στη Μεσόγειο, καθώς η Συμφωνία Ελλάδος, Κύπρου και Αιγύπτου δημιούργησε τεράστιο εκνευρισμό στην Τουρκία, με αποτέλεσμα η Άγκυρα να προχωράει σε καθημερινές προκλήσεις. Οι γεωπολιτικές ανακατατάξεις στην Ανατολική Μεσόγειο είναι καθημερινές και οι ζυμώσεις είναι συνεχείς. Υψίστης σημασίας συνομιλίες θα γίνουν μεταξύ του Πρωθυπουργού της Κύπρου Νίκου Αναστασιάδη και του Πρωθυπουργού του Ισραήλ Μπέντζαμιν Νετανιάχου, με το βασικό θέμα συζητήσεως να είναι η ασφάλεια στην Ανατολική Μεσόγειο. Στόχος είναι να μπει το Ισραήλ στη Συμμαχία Ελλάδος, Κύπρου και Αιγύπτου, ώστε να δημιουργηθούν νέες δικλείδες ασφαλείας κατά των τουρκικών προκλήσεων. Η προσπάθεια γίνεται ακόμη κρισιμότερη μετά την απειλή της Άγκυρας για ενεργοποίηση κανόνων εμπλοκής στην ευρύτερη περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου.
Η συμμαχία αυτή έχει και τις ευλογίες των ΗΠΑ, καθώς η Ουάσιγκτον δήλωσε ότι κάθε κίνηση υπέρ της σταθερότητας της κυβερνήσεως του Αλ-Σίρι στην Αίγυπτο τη βρίσκει σύμφωνη. Πάντως στην Κύπρο θεωρούν ότι η συμφωνία αυτή θα ενδυναμώσει τις προσπάθειες στο θέμα του φυσικού αερίου, κάτι το οποίο θα βοηθήσει και στην επίλυση του Κυπριακού. Τουρκικά πλοία περικύκλωσαν χθες το βράδυ την περιοχή γύρω από το Καστελόριζο, τη Στρογγύλη και την Ίσο Ρο, στο πλαίσιο της τουρκικής ασκήσεως Μάβι Μπαλίνα, που σημαίνει γαλάζια φάλαινα. Σύμφωνα με πληροφορίες του Γενικού Επιτελείου Ναυτικού, στην περιοχή βρισκόντουσαν 3 φρεγάτες, 2 κορβέτες, 4 υποβρύχια, 3 καινούργια υπερσύγχρονα πλοία καταδιώξεως, 2 ελικόπτερα του ναυτικού, ένα πλοίο λογιστικής υποστήριξης, 2 πλοία του αρχηγείου της τουρκικής ακτοφυλακής και 3 αεροσκάφη ναυτικής συνεργασίας. Μάλιστα, στη μεγάλη αεροναυτική άσκηση συμμετείχε και η τουρκική κορβέτα ονόματι Γκοσκεβάτα, το οποίο σημαίνει ύμβρος. Η άσκηση διεξήχθη με πραγματικά πυρά και το αξιοσημείωτο είναι ότι στην περιοχή δεν βρισκόταν κανένα ελληνικό πλοίο, με το πλησιέστερο να βρίσκεται στο Ηράκλειο. Την ίδια στιγμή, η Τουρκία προκαλεί και στη Μέση Ανατολή και συγκεκριμένα στη Συρία, κάτι το οποίο εξόργησε τον ήδη εκνευρισμένο την Τουρκία Βλαντιμίρ Πούτιν. Ο πρόεδρος της Ρωσίας συνομίλησε τηλεφωνικώς με τον Ταγίπ Ερντογάν, προειδοποιώντας τον ότι τυχόν ανάμειξη της Τουρκίας στις εσωτερικές υποθέσεις της Συρίας θα οδηγήσει σε καταστροφικό πόλεμο στην περιοχή και ότι η Ρωσία είναι έτοιμη να σβήσει την Τουρκία. Τέλος, εγκάλεσε την Τουρκία για τη στήριξη που δίνει στους τρομοκράτες του Ισλαμικού κράτους και για τα καταφύγια τα οποία προσφέρει εντός των τουρκικών εδαφών. Και επειδή έχω εκνευριστεί πάρα πολύ με τα γεγονότα με την Τουρκία, όχι με τον Μπουτάρη, γιατί τον Μπουτάρη τον ξέρουμε καλά όλοι. Ξέρουμε τις απόψεις του. Θα του δείξω τον Μπουτάρη λοιπόν. Αλλά δυστυχώς, Κυριάκο, συγγνώμη, παρακαλώ, ψηφίζετε. να δω ψηφίζετε. Ζητώ συγγνώμη, πετάγομαι. Ψηφίζετε όμως. Εντάξει, εσύ καλά κεντροδεξί. Λοιπόν, έλα τώρα, Νίκο Χιδίρογλου. Ξέρεις πώς βγήκε ο κύριος Μπουτάρης. Από τους κεντροδεξιούς που το συμπαθούν πάρα πολύ στη Θεσσαλονίκη. Κυριάκο, γιατί δεν λες όμως ότι είναι κάθε... Εγώ ζω στην πόλη. Ξέρω την πόλη καλύτερα από σένα. Δηλαδή εγώ δεν είμαι περήφανος που υπάρχει τέτοιος δήμαρχος στην Ελλάδα. Δεν είναι για τις απόψεις του, εγώ δεν έχω προσωπικά με τον κύριο Μπουτάρη. Κυριάκο δεν είναι καθρέφτης των πολιτών του. Συγγνώμη κιόλας. Όχι απόλυτα. Τι όχι. Θα δείξουμε κάτι το οποίο είναι συγκλονιστικό για μένα. Τσεσμέ, την Κρίνη. Έτσι, γι' αυτό λέγεται η Νέα Κρήτη Θεσσαλονίκη. Μια περιοχή στο Τσεσμέ, στην Κρίνη δηλαδή, τη δική μας περιοχή της Μικράς Ασίας. Υπάρχει και τραγούδια. Το δική μας αναφέρομαι στις προγονικές καταβολές του καθενός. Χιδίρογλου Μικρασιάτης είσαι. Να δούμε το βίντεο. Καπαδόκας. Εντάξει, δύο πράγματα. Το κάνω πιο συγκεκριμένο. Θες να πας πιο βαθιά στα ανατολικά. Και εγώ από το εικόνιο είμαι. Λοιπόν, να δούμε το, για να δείτε πώς συμπεριφέρονται. Ο Μπουτάρης θέλει να κάνει τζαμιά, θέλει να κάνει, δεν ξέρω, τζαμιά θέλει να κάνει, λέει, θέλει να κάνει κάτι χαμάμ, δεν ξέρω τι θέλει να κάνει, νεκροταφεία κτλ. Στην Αθήνα κάνουμε τζαμιά. Δείτε τι κάνα την εκκλησία του Αγίου Χαραλάμπους. Για να καταλάβετε πώς σέβονται τον πολιτισμό μας. Να το δούμε. Δείτε το. Να το ξαναδούμε τουλάχιστον τη εικόνα στα δεδομένα. Και από κάτω σε Τσεσμέ, Νέα Κρίνη, βεβήλωσαν τον Αγιορά Ναό του Αγίου Χαραλάμπους. Για να ξέρουμε, εν πάση περιπτώσει, την ώρα που αλωνίζουν οι Τούρκοι κτλ. Και τον έκαναν και παζάρι, δεν είναι τον βεβαίωσαν. Τον Ιερό Ναό του Αγίου Χαραλάμπου στη Νέα Κρίνη, Μικράς Ασίας. Όχι Τσεσμέ. Τσεσμέ στα μυαλά κάποιων που ξεχνούν την ιστορία τους. Αυτά και αν έχουμε τηλεφωνικές γραμμές να πάμε, γιατί εδώ θα τα δείχνουμε όλα, Ρανιά μου. Και όταν λέμε όλα, κυρία Κουφογιάννη. Να την ακούσουμε. Παρακαλώ, κύριε Κουφογιάννη. Κύριε Κουφογιάννη, την τηλεόραση λίγο, γιατί έχουμε καθυστέρηση στον ήχο. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Καλησπέρα σας, κύριε Βελόπουλε. Καλησπέρα σας. Θέλω να σας καταγγείλω το εξής. Ο γιος μου 26 χρονών... Με ακούτε? Ναι. Ο γιος μου 26 χρονών και 4 χρόνια άνεργος, ενθουσιασμένος από το success story της κυβέρνησης, αποφάσισε το παιδί να φύγει
να δουλέψει στο εξωτερικό. Του ζήτησε λοιπόν η ναυτιλιακή εταιρεία που θα συνεργαστεί να κάνει κάποια εμβόλια. Πήγε λοιπόν στην υγειονομική υπηρεσία του Πειραιά, πριν 10 μέρες αυτό. Του είπαν ότι δεν υπάρχει εμβόλιο ούτε για δείγμα, κανένα όμως απολύτως. Υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που θέλει να φύγει, καθυστερεί για αυτό το λόγο. Το παιδί το είδαν ότι προβληματίστηκε πάρα πολύ γιατί πρέπει να φύγει και του είπαν: εάν βιάζεσαι και πρέπει να φύγεις τώρα, θα κάνεις το εξής. Του δώσαν λοιπόν 2 τραπεζικούς λογαριασμούς, ένα από την Α και ένα από την Εθνική Τράπεζα. Μην λέτε τράπεζα τώρα, δεν. Πάστε παρακάτω, ναι. Τέλος πάντων, του δώσαν και τις τιμές των εμβολίων. Θα πάει λοιπόν να καταθέσει τα χρήματα που αντιστοιχούν σε κάθε εμβόλιο, που είναι περίπου στα 200 ευρώ, και με το αποδεικτικό της κατάθεσης, την επόμενη μέρα το πρωί θα πάει στην υγειονομική υπηρεσία του Πειραιά να κάνει τα εμβόλια του. Ως διαμαγείας θα τα βρούμε τα εμβόλια δηλαδή, αν έχουμε τα λεφτά. Λοιπόν, την επόμενη μέρα πήρα τηλέφωνο το Κελπνό να ενημερωθώ. Μου είπαν δεν γνωρίζουνε. Ορίστε. Να σε ακούμε, κυρία. Μου είπαν ότι δεν ξέρουν ακριβώς τι συμβαίνει. Μου δώσαν 3 τηλέφωνα. Αυτά τα 3 τηλέφωνα λοιπόν, κύριε Βελόπουλο, τα παίρνω 10 μέρες και δεν απαντάει κανείς. Πήγα σήμερα το πρωί στον Πειραιά. Δεν ήξεραν εκεί πέρα αν υπάρχουν εμβόλια και τι. Γιατί ο γιατρός λέει έλειπε, πήγε σε ένα σχολείο να κάνει εμβόλια. Ναι, λίγο γρήγορα κάνετε γιατί έχουμε πάρα πολύ κόσμο στην αναμονή όμως. Με λίγα λόγια, στα νοσοκομεία δεν υπήρχαν εμβόλια, έξω υπήρχαν. Ναι. Το αποτέλεσμα είναι ότι μου δώσαν ξανά τα ίδια τηλέφωνα να επικοινωνήσω. Αυτά τα τηλέφωνα τα οποία δεν απαντούνε. 10 μέρες τώρα. Να είστε καλά, αφήστε ένα τηλέφωνο να το δούμε αύριο το πρωί. Ένα τηλέφωνο στην κυρία Καρατζαφέρη να δούμε, Βίκυ, μου το δεις το θέμα, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Τι συμβαίνει, να ξέρουμε να πούμε στον κόσμο τι συμβαίνει. Ούτε να μεταναστεύσουμε θα μας έμψουν στο τέλος. Θα μας έχουν εγκλωβισμένους εδώ, λες και έχουμε έμπολα, κύριε Παχιστόπουλε. Να πάμε στο επόμενο. Ο κύριος Ζαχαρίδης. Καλησπέρα σας, κύριε Βελόπουλε. Χαίρετε, κύριε Ζαχαρίδη. Σε εσάς και στην ομίγυρή σας. Επειδή είμαι και φανατικός και με τα βιβλία σας και τα λοιπά... Αφήστε τα βιβλία, εδώ έχουμε δελτίο ειδήσεων. Ναι, κύριε Βελόπουλε, εντάχει θα στα πω. Λοιπόν, και καλησπέρα και στον κύριο Θανάση, τον Παπαχριστόπουλο. Παλαιός φίλος. Λοιπόν, εκείνο ο συνάδελφος ο Χατζηνικολάου έχει βγάλει ένα βιβλίο, μάλλον... Καλό σας απόγευμα. Δεν θέλω αναφορές σε άλλους, σε συναδέρφους, έτσι, εν απουσία τους. Αν ήταν εδώ, θα μπορούσατε να πείτε ό,τι θέλετε, κύριε Σαχαρίτη. Παρακαλώ πάρα πολύ. Μην έχουμε τέτοια θέματα με βιβλία. Έτσι. Πάμε στην κυρία Μπαβέλη. Παρακαλώ. Πολύ καλησπέρα σας. Χαίρετε, κύριε Παρακαλώ, θέλω να κάνω 2 τοποθετήσεις. Η μία είναι γιατί δεν εμπιστευόμαστε τα κόμματα. Να σας ακούσω. Το πρώτον, γιατί δεν διεκδικούν τα κατεχόμενα ελληνικά εδάφη. Παραποιούν την ελληνική ιστορία. Υπονομεύουν την ελληνική ιστορία. Εξασθενούν τον ελληνικό στρατό. Πάνε να υπονομεύουν την Ορθοδοξία. Δεν σέβονται την πολιτιστική μας κληρονομιά. Εξαφανίζουν τους αρχαιολογικούς μας θησαυρούς. Εμποδίζουν την οικονομική μας ανάπτυξη. Υποβαθμίζουν το Αιγαίο. Εγκρίνουν τις αυλώσεις. Περνάνε αντιρατσιστικά νομοσχέδια. Τι άλλο να πω δεν ξέρω. Τι άλλο. Και η δεύτερη τοποθέτησή μου είναι για αυτό που είπατε για τις αποζημιώσεις τις γερμανικές. Ναι. Θέλω να πω το εξής. Με ποιο δικαίωμα αυτοί οι άθλιοι πολιτικοί... Όχι, μην το γενικεύετε το ειδικό, γιατί είναι αρχή του φασισμού. Καλά, και τα κόμματα γενικά, τα είπαμε όλα τα κόμματα. Λοιπόν, γιατί να σας πω, δηλαδή ποιος τους έδωσε αυτό το δικαίωμα να λένε ότι δεν διεκδικούν τίποτα για την πατρίδα μας. Από πού το πήραν αυτό το δικαίωμα? Όταν βγαίνουν στην εξουσία μας λένε ότι δεν θα διεκδικήσουν, δεν θα τους ψηφίσουμε. Να είστε καλά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Μπαβέλη. Πολύ, καλό βράδυ. Επειδή μου ζήτησαν πολλοί πληροφορίες από την Βεργίνα σε σχέση με το μακεδονικό τάφο που βρέθηκε το απόγευμα. Να σε ενημερώσω για ακόμη μια φορά, Ράνια, ρίξε μερικές φωτογραφίες. Να πω ότι βρέθηκε βασιλικός μακεδονικός τάφος στο χώρο των Αιγών της Βεργίνας. Δεν ξέρω αν είναι ο Αρχέλαος, δεν ξέρω αν είναι οποιοδήποτε, εν πάση περιπτώσει, βασιλιάς της Μακεδονίας, αν είναι βασίλισσα. Είναι τεράστιο το έβριμα. Οι πληροφορίες μιλούν για ασύλλητο μακεδονικό τάφο. Αυτές είναι οι φωτογραφίες. Υπάρχουν στο αποκαλυπτικοδελτίο.gr όλες οι φωτογραφίες και η υπόλοιπη ενημέρωση. Όσοι θέλετε μπορείτε να το δείτε. Κύριε Παπαχριστόπουλε, να πω βέβαια ότι αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό έβριμα και αν όντως είναι ασύλλητος, κύριε Παπαχριστόπουλε, πάλι θα έχουμε τα φώτα της δημοσιότητας πάνω στην πατρίδα και αυτό είναι καλό. Αυτό είναι πολύ καλό. Είναι πάρα πολύ καλό. Θα ήθελα όμως να μου πείτε, βλέποντας την εκκλησία, να πάτε κάτι. Δείξε μου ξανά τις εικόνες από την εκκλησία να ακούω τον κύριο Παπαχριστόπουλο και τον κύριο Σκιάχο θέλω να ακούσω. Βλέποντας τις εικόνες αυτές,
Τι θα λέγατε στον κύριο Καμίνη και στον κύριο Μπουτάρη, κύριε Παπαχριστόπουλε? Κύριε Σιάκο, τι θα του λέγατε? Δηλαδή, και όλους αυτούς που θέλουν να κάνουν ζαμιά. Όταν βλέπουμε αυτή την εικόνα, τον Άγιο Χαράλαμπο, τον βλέπετε, την Αγία Τράπεζα να την κάνουν πάλκο, όπου παίρνουν μπουζούκια επάνω και δεν ξέρω τι άλλο. Και τον κύριο Παπαχριστόπουλο και τον κύριο Σιάκο μετά. Σας ακούω, κύριε Σιάκο, παρακαλώ. Πέρα από θλίψη και οργή, αυτή η εικόνα μόνο αγανάκτηση μπορεί να δημιουργήσει σε οποιονδήποτε. Είτε είναι θρησκευόμενος είτε όχι, είτε είναι χριστιανός είτε όχι. Είναι δείγμα πολιτισμού το να σέβεσαι τον πολιτισμό και τη θρησκεία. Τι θα λέγατε στους δημάρχους και αυτούς που θέλουν να κάνουν τζαμιά στην Ελλάδα? Αυτή η εικόνα μόνο αγανάκτηση και οργή δημιουργεί. Από εκεί και πέρα. Εγώ θα σας πω ότι η δική μου άποψη είναι ότι κάθε ένας πρέπει να έχει το δικό του λατρευτικό χώρο. Ναι. Δεν έχω αντίρρηση αν κάποιος γεννήθηκε μουσουλμάνος να έχει το δικό του λατρευτικό χώρο με τους όρους και τους περιορισμούς. Γιατί σκοτώνονται μεταξύ τους αυτοί, καταλάβατε. Εντάξει, και δεν μπορεί αυτός ο λατρευτικός χώρος, παραδείγματος χάρη, να είναι άντρο τρομοκρατίας, παραδείγματος χάρη, έτσι. Πάντως αυτό που βλέπουμε είναι παζάρι, δεν είναι λατρευτικός χώρος. Αυτό εκεί είναι ντροπή για οποιονδήποτε. Να δείξουμε την Αγία Τράπεζα. Είναι ντροπή, είναι μόνο οργή και αγανάκτηση προκαλεί. Δεν πρέπει όμως τέτοιες εικόνες που σαφώς θεωρώ ότι θα πρέπει να προκαλέσουν τουλάχιστον διάβημα από την ελληνική κυβέρνηση. Ασώθηκες το Βενιζέλο. Δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Οφείλει η ελληνική κυβέρνηση να κάνει διάβημα για το συγκεκριμένο. Οφείλει να καταδείξει αυτό σε όλα τα διεθνή φόρα για να δείξει το ποιοι είναι η άλλη πλευρά. Από εκεί πέρα σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να μπει σε κάποια ζυγαριά που θα πει ότι είστε βάρβαροι, είστε βάρβαροι και απολύτες εσείς. Και πού είναι η Ευρώπη εδώ? Αγία Τράπεζα. Αυτό είναι ντροπή. Στο Τσεσμέ, στην Κρίνη δηλαδή. Οφείλουμε διάβημα, οφείλουμε να ενημερώσουμε τα διεθνή φόρα, οφείλουμε να ενημερώσουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση και να καταδείξουμε το ποιοι είναι οι γειτονές μας. Τις χριστιανικές οργανώσεις, κύριε Σιάχο, γιατί δυστυχώς η διαδικασία θρησκευτικού αποχρωματισμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο όνομα της φιλελευθεροποίησης των κοινωνικών σχέσεων έχει φτάσει σε επίπεδα που δεν μας επιτρέπει πια ούτε καν να απευθυνθούμε σε αυτούς. Άρα, αυτοί που πρέπει να ευαισθητοποιηθούν είναι οι θρησκευτικές οργανώσεις. Ακούω πολύ καλά τι λέω. Έχεις δίκιο σε αυτό, αλλά επειδή μιλάμε για φόρα, κύριε Σιάκο, ακούστε λίγο. Σε λίγο έχω ένα ρεπορτάζ που θα το βρούμε μπροστά μας. Όταν βγαίνουν οι New York Times σε όλη την καταχώρηση. Είναι τραγικό και σου λένε ευθέως ότι η παιδοφιλία δεν είναι κάτι παράνομο και πρέπει να νομοποιηθεί. Δεν είναι έγκλημα, είπαν κύριε. Ναι, δεν είναι παράνομο, σου λέει. Θα το δούμε σε λίγο, το έκανα στο ρεπορτάζ. Δηλαδή, κύριε Παπαχριστόπουλε, τι να απευθυνθώ σε ποια Ευρώπη, εν πάση περιπτώσει. Όταν υπάρχει. Δεν πρέπει να τα βάλουμε όλα σε μία ζυγαριά. Έτσι να καταλαβαίνουμε γιατί μιλάμε. Εδώ υπάρχει κόμμα ομοφυλοφίλων στην Ολλανδία. Πλάκα κάνουμε και Σιάκο. Αυτό είναι τραγικό. Και τώρα τραγικό. Ποια Ευρώπη? Σφαγιάζονται τις μέρες που μιλάμε όλοι οι χριστιανοί την τελευταία δεκαετία. Και σήμερα ακόμα που μιλάμε στη Μέση Ανατολή και κανείς δεν ασχολείται. Και δεν μιλάει κανένας. Και ο Αμερικανός πρόεδρος υπερασπίζεται τα δικαιώματα, λέει, της Ισλαμικής κοινότητας στις ΗΠΑ. Έτσι. Και δεν έχει αρθρώσει μία λέξη για το δράμα των 1,5 εκατομμυρίων χριστιανών στο Ιράκ. Γιατί είπε κανείς Έλληνας πολιτικός από αυτούς που στηρίζεις εσύ ή που στηρίζουν κάποιοι άλλοι? Και από την να σας απαντήσω. Σε πληροφορώ, υπάρχουν τοποθετήσεις και του Αντώνη Σαμαρά και του Ευάγγελου Βενιζέλου, για να μην αδικούμε κανέναν, για το θέμα, και μπορούμε να τα βρούμε τώρα κιόλας πάνω στο διαδίκτυο, και ανακοινώσεις του Υπουργείου Εξωτερικών για το θέμα των δεινών τα οποία υφίστανται σήμερα οι χριστιανοί στη Μέση Ανατολή. Αλλά μετά τη δήλωση Ομπάμα ότι οι τζιχαντιστές είναι κακοί άνθρωποι. Ακριβώς. Νίκο Χιδίρογλου. Κράτο αυτό. Υπήρχε δήλωση Σαμαρά σε προγενέστερο χρόνο, αλλά ο Βενιζέλος το έκανε follow-up και τα μέσα ενημερώσεις της Ελλάδος όταν ήδη βγήκε ο Ομπάμα και είπε ότι οι τζιχαντιστές είναι κακοί. Ναι ή όχι? Εγώ δεν μπορώ να το συνδέσω όπως το συνδέσει εσύ. Εγώ αυτό θα πω ότι η ελληνική κυβέρνηση είναι μία από τις λίγες κυβερνήσεις της Ευρώπης η οποία σήκωσε το θέμα. Σε παρακαλώ, 3 Μητροπολίτες φάχτηκα τώρα, πλάκα μου κάνεις. Πού τα λες αυτά? Αυτό σου λέω. Υπήρχε ανακοίνωση στην Υπουργείο Εξωτερικών? Μισό λεπτό, δεν υπήρχε ανακοίνωση όχι, ούτε μία. Ειδικά για τον πρώτο. Όχι. Όχι, σοβαρή. Όχι, στο λέω εγώ. Άστο τώρα. Κύριε Βελόπουλε, για τις λεπτές ισορροπίες μεταξύ, ξέρεις. Θα διαφωνήσουμε εδώ. Και νομίζω ότι ήταν προχθές εδώ και ο Πατριάρχης Αντιόχειας. Η ελληνική κυβέρνηση συμμετείχε και ενεργά στο να μπορέσει να δοθεί αίσιο τέλος στην απαγωγή του Αρχιεπισκόπου. Που απήχθη στη Μέση Ανατολή. Δεν ήταν ένας μόνο. Δηλαδή, ποια ήταν η παράβαση? Κύριε Βελόπουλε, θα το αναζητήσουμε να δούμε. Δεν είμαι στη θέση. Την επόμενη φορά θα μου τα φέρετε τα στοιχεία εσείς. Γιατί δεν υπάρχουν. Στο λέω εγώ κατηγορηματικά και με διαψεύδετε. Δεν υπήρχε και την περίοδο καμία επίσημη. Η μοναδική ευρωπαϊκή χώρα που πήρε θέση για το συγκεκριμένο. Θα θέλαμε. Να ακούσω κύριε Παπαχριστόπουλε. Υπήρχε δήλωση Σαμαρά σε προγενέστερο χρόνο, σε επαναλαμβάνω. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Κύριε Παπαχριστόπουλε. Θέλω να πω το εξής, κύριε Βελόπουλε, δεν είναι μόνο η Αγία Σοφία
που με νύχια και με δόντια. Με νύχια και με δόντια, δηλαδή πιστεύω ότι κάτι ανάλογο θα είχε γίνει και εκεί. Με νύχια και με δόντια, γιατί για μένα αυτή η εκκλησία που δείξατε και που μπράβο σας είναι χειροπιαστή απόδειξη για το. Στην Αγία Σοφία έχουν γίνει και εκθέσεις με μπιντέδες, έτσι. Με μπιντέδες, μην γελάμε και επιδείξεις μόδα. 40 χρόνια αυτή τη στιγμή που μιλάμε, και μέχρι σήμερα, αυτή τη στιγμή που μιλάμε στα κατεχόμενα της Κύπρου, υπάρχει ένα απίστευτο πιάτσικο εις βάρος του αρχαίου και χριστιανικού πολιτισμού της Κύπρου και του ελληνισμού, του ελληνικού πολιτισμού. Τρέχει η κυπριακή κυβέρνηση να αγοράσει αρχαιότητες από οίκους δημοπρασιών μεγάλους της Ευρώπης, από Τούρκους λαθρεμπόρους, τουρκοκύπριους λαθρεμπόρους κτλ. Λοιπόν, όλος. Έκδηλη αγανάκτηση, αλλά τον κύριο Παστόπουλο. Με συγχωρεί, ο γιατρός τον διέκοψε. Εγώ μια κουβέντα έχω να πω, κύριε Βελόπουλε. Αισθάνομαι περήφανος που είμαι Έλληνας και θυμάμαι τη φοβερή κουβέντα του ποιητή που λέει ότι αυτή τη χώρα μπορούμε να τη σηκώσουμε ψηλότερα. Μου δίνετε εσείς την ευκαιρία, γιατί τα πολιτιστικά θέματα δεν χωράνε σε κόμματα, έτσι, για να μην παράξεγεθούμε. Δηλαδή πιστεύω και θα επικαλεστώ ενός κακού προέδρου μια φοβερή κουβέντα ότι είμαστε έθνος ανάδελφος. Έθνος ανάδελφο, το είχε πει ο Σατζετάκης, και αυτό να μην το ξεχνάμε ποτέ. Μόνοι μας το λέω ειλικρινά. Το φιλέτο του πλανήτη, το φιλέτο, γιατί αυτό είναι η Ελλάδα με τα πολιτιστικά, με την ιστορία της. Είμαστε υποχρεωμένοι να το βάλουμε εκεί που πρέπει κάποια στιγμή. Να δούμε το επόμενο ρεπορτάζ. Είστε γονείς, όλοι έχουμε παιδιά ή ανήψια, έτσι μικρά παιδιά. Βγαίνουν οι New York Times πριν από λίγο καιρό, 2-3 εβδομάδες εκεί παραπάνω, λίγο παραπάνω. Και επισήμως αρθογραφούν στην εφημερίδα αυτή λέγοντας ότι η παιδοφιλία δεν είναι έγκλημα, οι παιδόφιλοι είναι θύματα διακρίσεων και πρέπει να προστατεύονται από το κράτος. New York Times, δεν μιλάμε για περιφερειακή φυλάδα. Δείτε το ρεπορτάζ για να καταλάβετε πού οδηγούμαστε. Η αυστηρή νομοθεσία στις ΗΠΑ κατά της παιδεραστίας είναι άδικη για τους παιδεραστές, σύμφωνα με ένα δημοσίευμα συντάκτριας της New York Times. Κάποιος μπορεί να ζει με την παιδοφιλία και να μην ενεργεί σύμφωνα με αυτή, λέει η εβραϊκής καταγωγής Μάργκο Καπλάν, επίκουρος καθηγήτρια νομικής στο Πανεπιστήμιο Ρότγκερς και πρώην δικηγόρος για την Αμερικανική Ένωση Πολιτικών Ελευθεριών. Το άρθρο αυτό εμφανίστηκε και είχε τίτλο «Παιδοφιλία, διαταραχή και όχι έγκλημα». Η θυματοποίηση των παιδεραστών, όπως και των υπόλοιπων προσανατολισμών, και η έλξη που έχει αρχίσει εδώ και χρόνια στις ΗΠΑ αλλά και στη Δύση σε όλη τη διάρκεια της περιβόητης σεξουαλικής επανάστασης και της διεκδίκησης δικαιωμάτων, βάδιζαν και ήδη απολαμβάνουν καρπούς των αγώνων τους με την ευγενική χορηγία επιστημόνων διανοούμενων σχολών τύπου Φραγκφούρτης, Μίντια και Χόλιγουτ. Μπορείτε να το πείτε εσείς, κύριε Παπαστόπουλο, και εγώ για το συνέδριό σας. Όμως θέλω να δούμε το δημοσίευμα. Σε παρακαλώ, το New York Times. Ήθελα να το βάλεις πιο έντονα, Βίκη Παπαλουκά. Δεν μου το έκανε τη χάρη, γιατί θέλω να δούμε το δημοσίευμα. Μπορούμε να το δείξουμε, Ράνια, για να καταλάβουν. Όταν βγαίνουν οι New York Times και σου λένε κάτι, σε οδηγούν. Δηλαδή σου λένε αυτό είναι μάλλον το αρχικό, έτσι. Είναι το πρωτοσέλιδο. Ναι, αλλά υπήρχε κι άλλο. Ναι, το έχουμε μέσα στο βίντεο. Το έχουμε στο βίντεο. Δεν νομίζω όμως να παίζει, γιατί είναι ενδιάμεσα από το βίντεο. Είναι το άρθρο. Εσύ μιλάς για το άρθρο. Είναι το άρθρο, είναι ο τίτλος. Το πρωτοσέλιδο και μόνο, Κυριάκο, που δείχνει κούνιες και δείχνει θυματοποίηση των ανθρώπων αυτών που είναι παιδόφιλοι, είναι άρρωστοι άνθρωποι. Και δεν θα το πω εγώ. Ας το πει ο γιατρός. Ας το πει ο γιατρός. Ποιος γιατρός? Για την ανομαλία την κάνουμε τώρα ομαλότητα. Έχουμε χάσει την αίσθηση. Ας το πει ο γιατρός. Δηλαδή, συγγνώμη, για να καταλάβω εγώ, ποιος γιατρός το δίνει, Βίκη μου, όταν παίζει με ανθρώπους ψυχές 6χρονα και 10χρονα και βγαίνουν οι New York Times και σου λένε ότι η παιδοφιλία δεν είναι έγκλημα, κάπου πηγαίνουμε. Για πες, Νίκο, τι έλεγες προηγουμένως. Λοιπόν, υπάρχει φιλελευθερωποίηση των κοινωνικών σχέσεων σε όλα τα επίπεδα. Να το άρθρο, New York Times. Αυτή είναι η συνέπεια. Η συνέπεια είναι ότι αν το επιτρέψουμε αυτό, θα κινδυνεύσουν οι άγγελοι μας. Και οι άγγελοι μας είναι τα παιδιά μας. Λοιπόν, υπάρχει και μια ανίερη συμμαχία ιδεολογικοπολιτική που οδηγεί σε αυτά. Έτσι. Γιατί η ελευθεριότητα είναι το ζητούμενο κάποιον. Εδώ έχεις οργανώσεις πολιτικές σε όλη την Ευρώπη, οι οποίες είναι ανοιχτά ελευθεριακές. Είχε στη δεκαετία του 80 πολιτικό κόμμα, στο οποίο υπήρχε κύκλωμα παιδοφίλων. Και μιλάω για τη Γερμανία τη δεκαετία του 80, έτσι. Τα ξέρουμε όλοι αυτά. Λοιπόν, ας μην ξύνουμε πληγές, γιατί υπάρχουν και εδώ ομόλογα τους κόμματα. Όμως,
Αυτό δεν είναι χθεσινό. Αυτό έρχεται και παρέρχεται και κάποιοι μηχανισμοί δοκιμάζουν τις αντιστάσεις μας. Λοιπόν, ένα θα τους πούμε. Μακριά από τα παιδιά μας. Μεγάλη κουβέντα μίλες. Μακριά από τα παιδιά. Όταν από την Εσπερία, συγγνώμη Βίκυ. Μακριά από τα παιδιά. Όταν από την Εσπερία. Γιατί όλα από εκεί έρχονται. Ανθρώπινα δικαιώματα, τα γνωστά. Όχι, αυτός είναι αρρωστημένος δικαιωματισμός. Αυτή δεν είναι άρρωστη, αυτή είναι ανώμαλη. Έχει διαφορά το ένα τ' άλλο. Το New York Times λέει ότι η παιδοφιλία δεν είναι έγκλημα. Και δείχνει μια εικόνα, Κυριάκο, που είναι τα παιδάκια όρθια και ο άνθρωπος ο οποίος είναι ο προβληματικός ο άνθρωπος, που όλοι το αποδεχόμαστε εδώ, να είναι ξαπλωμένος και ταπεινωμένος. Δηλαδή αυτή η εικόνα τι μας κάνει? Να εκτηρούμε τον άνθρωπο τον οποίο είναι κάτω, ο οποίος όμως είναι ο εγκληματίας στην ουσία, και τα παιδάκια να παίζουν ανέμελα. Έτσι. Στην αθωότητα. Κάποια στιγμή σας αναρωτιέμαι, κύριε Παπαχριστόπουλε, πού οδηγούμαστε? Γιατί είσαι και γιατρός. Δεν ξέρω αν χρειάζεται γνωμάτευση. Αφήστε την ιατρική. Έχω μεγαλώσει σε χωριό, κύριε Βελόπουλε. Δεν ξέρω, ίσως η επαρχιώτικη καταγωγή μου. Δεν μπορώ να αρθρώσω λόγο για αυτό το πράγμα. Δηλαδή δεν έχω να πω τίποτα. Δηλαδή τι να πω? Δεν μπορώ. Δηλαδή, υπάρχει λόγο. Ναι, αλλά δεν είπε ο Νίκος ο Χιδίρογλου ότι πήγε να περάσει πρόσφατα αυτή η ιστορία και από την Ελλάδα, κύριε Χιδίρογλου. Θυμόμαστε το 11 νομίζω ότι ήταν. Κάποιοι πήγαν να το περάσουν ως αναπηρία. Έγινε σάλος. Όχι σάλος. Δεν υπήρχε καμία. Ερώτηση έκανα εγώ. Και έγινε σάλος στον τύπο. Δεν υπήρξε καμία αντίδραση του αρμόδιου Υπουργείου. Αφήσανε να εννοηθεί ότι υπήρξε μία πρωτοβουλία κάποιου συντάκτη. Λες και ο Υπουργός όταν πάει να καταθέσει το νομοσχέδιο δεν βλέπει τι καταθέτει. Ναι, καλά. Δεν πάει στη Βουλή, δεν συζητάει. Έτσι. Και πήγαν να το περάσουν στη ζούλα. Έτσι. Και αυτό θα γίνεται με διάφορους τρόπους. Μία στο σφυρί. Μία στο καρφί, μία στο πέταλο. Γιατί η New York Times, συγγνώμη Κυριάκο, δεν είναι μια τυχαία εφημερίδα. Όχι, είναι ευρύτερη κυκλοφορία, είναι συστημική εφημερίδα. Είναι η εφημερίδα η οποία στηρίζει το Δημοκρατικό Κόμμα των ΗΠΑ. Έχει εκατομμύρια αναγνώστες. Ή αυτή η ηλεκτρονική της έκδοση που έχει συνδρομητές σε όλη την Ιφίλιο. Άρα αυτά δεν είναι τυχαία. Και μια τέτοια άποψη δεν μπαίνει σε μια εφημερίδα αν δεν έχει εγκριθεί. Να ακούσει τον κύριο Σιάγου, γιατί τελειώνει η εκπομπή και ενός εκπομπής. Θα μπει και ο Παπαχριστόπουλος σε λίγο. Σοκάρομαι, δεν γνώριζα το περιστατικό του 2011. Νομίζω ότι το συγκεκριμένο δεν θέλει πολλή ανάλυση. Δεν πρόκειται απλά για διαστροφή, πρόκειται για κάτι αρρωστημένο. Σε καμία περίπτωση δεν μπορεί να επιτραπεί κάτι τέτοιο και δεν αφορά τα δικαιώματα των ανθρώπων, ούτε το πόσο φιλελεύθεροι είμαστε. Σαφώς είμαστε. Κι όμως, κύριε Σιάχο, κάποιοι το θέτουν έτσι. Κάποιοι το θέτουν έτσι. Κάποιοι το θέτουν έτσι. Δεν μπορώ να διανοηθώ. Αρρωστημένος δικαιωματισμός, κύριε Σιάχο. Δεν μπορώ να διανοηθώ. Να ακούσω τον κύριο Παπαχριστόπουλο τέτοιου τύπου αρρωστημένο. Να μου κάνει ένα σχόλιο για αυτό το θέμα, βέβαια μου το κάνω σχόλιο. Αλλά θα πει κάτι άλλο που έχει σχέση με το κόμμα, αν δεν κάνω λάθος. Ήταν συνέδριο, κάτι έχετε. Θέλω, αν μου επιτρέψετε για μισό λεπτό, κύριε Βελόπουλε, να πω ότι με κεντρικό πυρήνα στο μυαλό μας ότι η χώρα έχει εξαθλιωθεί, ότι μια μικρή δράκα παρέα 20-30 οικογενειών κρατάει σε ομοιρία 10 εκατομμύρια Έλληνες. Εμείς οι ανεξάρτητοι Έλληνες, σας το λέω, κάνουμε μια καινούργια αρχή. Κάναμε κι εμείς λάθη. Και να ζητήσουμε και μια συγγνώμη, γιατί καμιά φορά δεν είμαστε δίκαιοι, αλλά σας λέω ότι κάνουμε μια καινούργια αρχή, έντιμη, πραγματικά έντιμη. Και κάνουμε το συνέδριό μας. Θα ήθελα λίγο ησυχία από το διπλανό σας, παρακαλώ πάρα πολύ. Κάνουμε το πρώτο συνέδριό μας γνωριμίας μετά από ό,τι έγινε και δεν έγινε στις 22 και 23 του Νοεμβρίου, δηλαδή το παραπάνω Σαββατοκύριακο στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Εκεί θέλω να θυμίσω στους πολίτες ότι αυτά τα παλιά, ότι είναι κλειστό κλαμπ, το κόμμα κλπ. Όχι. Όποιος αισθάνεται έντιμος, δουλευτής και μας πιστεύει, θα τον δεχτούμε στον αέρα. Σαν ισότιμο φίλο. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που είστε σήμερα εδώ, κύριε Σιάκο. Ένα κουβέντα μόνο. Μας ακούσουμε, κύριε Σιάκο, γιατί θα κλείσουμε με το ρεπορτάζ με τον Αγιορείτη στο Άγιο Όρος. Θα το δούμε το βίντεο αυτό. Θέλω να πω μόνο ότι αισθάνομαι τυχερός που βρίσκομαι καλεσμένος σε αυτό το εκλεκτό πάνελ και να πω ότι είμαστε αισιόδοξοι ότι η χώρα βγαίνει από την κρίση, ότι η σημερινή είδηση της συνάντησης του Προέδρου και του Προέδρου της κυβέρνησης στους τραπεζίτες, συν αυτά που αναμένουμε μέχρι τέλος του χρόνου, θα είναι θετικά και είμαστε σίγουροι ότι το 2015 ξεκινάμε πάρα πολύ θετικές ειδήσεις. Οι θετικές ειδήσεις είναι οι τριμερείς μεταξύ Αιγύπτου, Ελλάδος, Κύπρου. Η θετική είδηση είναι η τετραμερής που μπορεί να γίνει στην πορεία και αυτό πρέπει να το πιστώσουμε στον Αντώνη Σαμαρά. Για να είμαι ειλικρινής, ήταν μια καλή επιλογή. Συμφωνώ και εγώ σε αυτό. Έτσι. Να τη δούμε προοπτικά. Συμφωνώ, πούμε αντιρρησία. Να τη δούμε προοπτικά, γιατί πρέπει πέρα από την αρχή. Και το Ισραήλ εννοείται μέσα, έτσι. Βεβαιότατα. Ναι, συμφωνούμε. Είπαμε τετραμερής. Άλλο τριμερής, άλλο τετραμερής. Θα κλείσουμε με ένα βίντεο που θα συγκλονίσει. Μην αλλάξετε δέκτες. Δείτε το βίντεο το επόμενο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή νύχτα σε όλους σας. Που αφορά έναν Αγιορείτη μοναχό, τον μοναχό Ιωσήφ.
ο οποίος είναι φίλος των αεροπόρων που περνούν από το Άγιο Όρος. Μια εικόνα συγκλονιστική με τη σημαία να ανεμίζει την ώρα που περνάει το ελληνικό πολεμικό αεροσκάφος από το περιβόλι της Παναγιάς. Αποκλειστικές εικόνες στο αποκαλυπτικό δελτίο. Μην αλλάξετε δέκτες. Θα είμαστε μαζί σε περίπου μισή ώρα, 11.30 ώρα, με την εκπομπή Κόντρα και Ρήξη. Να είστε καλά, καλό βράδυ.